εισόδημα από το ίντερνετ ήρθαμε να μάθουμε σήμερα γενικά με το μοντέλο του private franchise. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, πριν να ξεκινήσω, σε αυτήν την παρουσίαση δεν πρόκειται να δείξω ούτε επενδυτικά προγράμματα, ούτε περίεργα συστήματα γρήγορου πλουτισμού. Σίγουρα δεν υπόσχομαστε με αμοιβές 200-1000% απόδοση χωρίς να δουλέψει κανένας. Δεν θα δείξουμε παράνομα προγράμματα πυραμίδων Ponzi scheme ή όπως αλλιώς θέλετε πείτε τα. Σίγουρα δεν θα δείξουμε υπερτιμημένα υλικά ή άειλα προϊόντα υπηρεσίες και σίγουρα δεν υποσχόμαστε να σας κάνουμε εκατομμυριούχους με βίλες, αυτοκίνητα, πλοία κλπ. Χωρίς κανένα να δουλέψει. Τούτο που θα δείξουμε σήμερα είναι πραγματικά πώς μπορείτε να δημιουργήσετε τη δική σας ψηφιακή επιχείρηση με μια από τις πιο σύγχρονες μεθόδους της αγοράς σήμερα, χωρίς περιορισμούς, απόλυτα νόμιμα και με αρκετή δουλειά και εισοδήματα πραγματικά τόσο ψηλά όσο και οι στόχοι προσδοκίες σας. Τι θα πούμε σήμερα? Θα πούμε λίγα λόγια για τη ψηφιακή εποχή σήμερα, πώς άλλαξε τα τελευταία χρόνια τέλος πάντων μέχρι σήμερα. Θα εξηγήσουμε τι είναι το private franchising ή αλλιώς και license affiliate, έχει 2-3 ονομασίες τέλος πάντων. Νούμερο 3, πώς ξεκινά κάποιος από το 0. Η δική μας πρόταση που θέλουμε να σας συστήσω, πώς χτίζεται η επιχείρηση αυτή, η αγορά δικαιοχρησίας πώς μπορεί να γίνει και το τελευταίο σημείο, βασικά υπάρχουν και κάποια δώρα για όσους αποφασίσουν τέλος πάντων να συνεργαστούμε, θα τα δούμε στο τέλος. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πώς άλλαξε λίγο η ψηφιακή εποχή τα τελευταία 8 με 10 χρόνια. Πριν 7-8 χρόνια, δεν κάνω λάθος, ήταν όταν δημιουργήθηκε για πρώτη φορά το Facebook. Τα mobile application δεν υπήρχαν, social media δεν ξέρει κανένας τι ήταν. Το Facebook, τώρα υπάρχει Snapchat, υπάρχει LinkedIn, υπάρχει δεκάδες διαφορετικά social media. Αναπτύχθηκε πάρα πολύ ο κλάδος του internet marketing, δηλαδή οι εταιρείες βασικά που δημιουργήθηκαν και δουλεύουν καθαρά από το ίντερνετ άρχισαν να αναζητούν βασικά τρόπων διαφήμισης μέσω από το ίντερνετ, όχι με τους παραδοσιακούς τρόπους, πινακίδες, ραδιόφωνα κλπ. Τα smartphone, όπως ανέφερα, αναπτύχθηκαν πάρα πολύ, δηλαδή πριν 10 χρόνια δεν υπήρχε το iPhone, τα Samsung κλπ, που βασικά είναι μικροί υπολογιστές στην τσέπη μας, και αναπτύχθηκε πάρα πολύ και το e-commerce, που γενικά να γίνονται πωλήσεις online. Σίγουρα πριν προχωρήσω, 10 χρόνια πριν, τίποτε από όλα αυτά που έχω αναφέρει δεν υπήρχε σήμερα και κανένας δεν νομίζω να φαντάζεται ότι το 2007 μέχρι το 2017 ότι όλοι θα είχαμε, παράδειγμα Facebook ή έναν καλό κινητό στην τσέπη μας. Τώρα πάμε να δούμε λίγο τις αγοραστικές συνήθειες πλέον που έχουν δημιουργηθεί στον καταναλωτή. Εγώ, αν το πάρω σε προσωπικό επίπεδο, οι τηλεοράσεις, η αναζήτηση πληροφοριών γίνεται ευκολότερα. Τώρα από το κινητό μου μπορώ να ψάξω ό,τι χρειάζομαι και να το παραγγείλω άμεσα από το κινητό μου. Μπορούμε να συγκρίνουμε τιμολόγια, αξιολογήσουμε προϊόντα μπροστά μας, χωρίς να σηκωθούμε από το σπίτι μας και να πάμε σε παραδοσιακές βιτρίνες κλπ. Οι αγορές μας γίνονται ευκολότερα με απλά πατήματα των κουμπιών. Επίσης χρησιμοποιούμε, για να δούμε και περισσότερες πληροφορίες, YouTube, Facebook, διάφορα blogs ανάλογα του τι προϊόν αναζητούμε. Και ο καταναλωτής επίσης, αφού κάνει την αγορά του, αλλάζει και η μεταγοραστική του συμπεριφορά. Δηλαδή μπορεί να πάει να γράψει reviews στον επιχειρηματία που έχει αγοράσει το προϊόν του, να του πει αν είναι καλό, αν δεν είναι καλό, για να κάποιον τρόπο να βλέπουν και οι επόμενοι καταναλωτές αν ο κατασκευαστής τέλος πάντων είναι καλός ή κάνει καλά τη δουλειά του. Από την πλευρά τώρα των επιχειρήσεων, επειδή αναπτύχθηκε ο σύγχρονος καταναλωτής, ψωνίζει διαφορετικά, αναγκάστηκε και ο επιχειρηματίας να δημιουργήσει νέους τρόπους διαφήμισης. Δηλαδή, σίγουρα, αν με ρωτάς, πριν 10 χρόνια ίσως να μην χρειάζεται κάποιος επιχειρηματίας να έχει website, αλλά φέτος είναι must. Ζούμε 21ο αιώνα και είναι αμαρτία, να το πω, είναι οπισθοδρομικό για κάποιον που έχει επιχείρηση να μην προβάλλεται στο διαδίκτυο με τη δική του ιστοσελίδα. Δεύτερο, αν είναι η εταιρεία με προϊόντα,
αν μη τι άλλο, δεν γίνεται να μην έχει το δικό της e-shop για να μπορεί να πουλήσει τα προϊόντα του πανκύπρια ή σε παγκόσμιο επίπεδο. Τρίτον, πάρα πολύ σημαντικό, το Facebook είναι από τις πιο διαδεδομένες πλατφόρμες social media. Πρέπει σήμερα ο επιχειρηματίας να έχει και το δικό του fan page για να μπορεί ο καταναλωτής να αλληλεπιδρά, να ρωτά πληροφορίες και να μαθαίνει απευθείας από το Facebook τι προσφέρει ο επιχειρηματίας. Τέταρτον, πάρα πολύ πρωτοποριακό εργαλείο σήμερα είναι τα mobile application. Ο καταναλωτής όλη μέρα χρησιμοποιεί το smartphone. Οπότε ο επιχειρηματίας που δεν χρησιμοποιεί mobile application ή δεν έχει mobile application δικό του, καλό θα ήταν να αρχίσει να εξυγχρονίζεται λίγο και να το βάζει στον πλάνο marketing του. Και επίσης κάτι πολύ σημαντικό που είδα ότι οι περισσότεροι, δεν ξέρω αν είναι μόνο εδώ, στην Κύπρο τουλάχιστον, ελάχιστοι επιχειρηματίες χρησιμοποιούν τα email και newsletter για να ενημερώνουν τους υποψήφιους καταναλωτές ή τους ήδη πελάτες τους. Και εδώ μπορώ να πω ότι τα email είναι μια από τους καλύτερους τρόπους να επακολουθήσετε κάποιον υποψήφιο πελάτη σας ή ακόμα και η πελάτη σας για να μπορεί να αγοράσει ξανά και ξανά και ξανά από εσάς, επαναλαμβανόμενα τέλος πάντων. Οπότε έτσι θα αυξήσετε και τις πωλήσεις τους. Συνοψίζοντας τώρα, η ψηφιακή εποχή πραγματικά έχει διεισδύσει στις ζωές όλων μας με ραγδαίους ρυθμούς. Εδώ έβαλα σε παρένθεση ότι κάποιοι δυστυχώς δεν θέλουν να το παραδεχτούν. Σίγουρα δεν θα πάνε όλοι με τον 21ο αιώνα, κάποιοι θα κόψουν πίσω, να το πούμε στα κυπριακά, αλλά αυτοί που πραγματικά θα αξιοποιήσουν τις δυνατότητες της ψηφιακής εποχής, σίγουρα θα μπορούν να πάνε πλέον σε παγκόσμιο επίπεδο. Το νούμερο 2, έχουν δημιουργήσει νέες ανάγκες και επιχειρηματικές ευκαιρίες στους καταναλωτές και επίσης έχουν δημιουργηθεί και νέες ανάγκες στους επιχειρηματίες και νέες μεθόδους ανάπτυξης των επιχειρήσεων τους λόγω αυτής της ψηφιακής τέλος πάντων εμπορικότητας, ανάπτυξης τεχνολογίας κλπ. Πριν προχωρήσω, συμφωνούμε ότι σε αυτά που είπα ότι μέχρι τώρα είμαστε ok? Ωραία. Τώρα, αυτό που προτείνουμε και κάνουμε σήμερα, η επιχειρηματικότητα για τον οποιονδήποτε θέλει να κερδίζει εισόδημα από το ίντερνετ, ξεκινά με το απλό affiliate marketing. Στο απλό affiliate marketing πραγματικά είσαι εσύ το αφεντικό του εαυτού σου και θα κάτσω να εξηγήσω στις επόμενα slide τι ακριβώς είναι το affiliate marketing και πώς ακριβώς δουλεύει. Λοιπόν, το απλό affiliate marketing. Όταν ξεκίνησα εγώ τις δραστηριότητες μου στο ίντερνετ με το απλό affiliate marketing έχω ξεκινήσει. Σε γενικές γραμμές δουλεύουμε σαν μεσολαβητές μεταξύ μιας χύψη επιχείρησης που συνήθως δουλεύει στο ίντερνετ και προσφέρει υπηρεσίες και προϊόντα είτε online είτε offline. Από τις πωλήσεις που προκύπτουν εμείς κερδίζουμε μια προσυμφωνημένη προμήθεια που γνωρίζουμε από πριν. Τώρα, ακριβώς πώς βγαίνουν τα λεφτά με το affiliate marketing είναι το εξής. Όταν εγώ βρω ένα κατάστημα, μια online επιχείρηση, στην ουσία όταν κάνω την εγγραφή μου σε αυτήν την επιχείρηση, παίρνω ένα προσωποποιημένο link προώθησης. Όπως έβαλα στο slide είναι το www.business.com /affiliate product, τέλος πάντων τι ακριβώς θέλω εγώ να προωθήσω. Μπορεί να είναι υπηρεσία, μπορεί να είναι προϊόν, οτιδήποτε. Εγώ διαφημίζω αυτόν το link, ας το πούμε, σε υποψήφιους πελάτες ή διαφημίζω μέσα στα social media. Εκεί έβαλα τη λέξη traffic, σε ορολογία του ίντερνετ είναι το traffic, είναι τα ματάκια που βρίσκονται στο ίντερνετ. Διαφήμιση του προϊόντος ή υπηρεσίας μπορεί να γίνει παράδειγμα στα social media, μπορεί να γίνει στο YouTube, μπορεί να μπει σε διάφορα blogs, δεν υπάρχει περιορισμός, μπορεί να πληρώσετε μπανεράκια, υπάρχουν διάφορες μεθόδοι. Τώρα γενικά, προωθώντας αυτόν το link, από τις πωλήσεις που προκύπτουν, η εταιρεία ξέρει ότι η αγορά αυτή πρόκειψε από το link το δικό μου και απλά πληρώνουμε τις προσυμφωνημένες αμοιβές. Λοιπόν, τα υπέρ και κατά του απλού affiliate marketing. Όταν ξεκινά κάποιος, τα υπέρ του affiliate marketing είναι ότι είναι ένας κλάδος στον οποίο πραγματικά μπορείς να πληρωθείς ενώ μαθαίνεις κάποια πράγματα. Στην ουσία είναι μηδονικών κεφαλαίων εκκίνησης, δεν πληρώνεις κάτι. Συνήθως κάποιες εταιρείες είναι εντελώς δωρεάν τα affiliate προγράμματα που παρέχουν και υπάρχει λόγος γι' αυτό, θα το εξηγήσω στην πορεία. Νούμερο 3, πολύ σημαντικό, δεν ασχολούμαστε με ΦΠΑ, πακεταρίσματα, λειτουργικά έξοδα, επιστροφές, στοκ, δοκιμές προϊόντος κλπ. Όλα αυτά είναι δουλειά της εταιρείας, δεν φαίνομαστε εμείς σαν Γιώργος Χρυσοστόμου
ας το πούμε, στην χύψη εταιρεία. Τα κατά όμως αυτού του μοντέλου είναι ότι όταν στέλνουμε κόσμο να αγοράσει από τα links μας, εμείς θα πληρωθούμε μόνο την πρώτη φορά από τις προωθήσεις που κάνουμε. Τη δεύτερη, τρίτη, πέμπτη, εκατοστή φορά που θα πάει να αγοράσει ένα χύψη προϊόν, εμείς χάνουμε προμήθειες από αυτόν το άτομο που προέκυψε από εμάς αρχικά. Μακροπρόθεσμα τώρα, οι προμήθειες που κερδίζουμε με το affiliate marketing δεν μπορούν να είναι πάρα πολύ μεγάλες. Θα εξηγήσω στην πορεία μέχρι που μπορεί να είναι οι μεγαλύτερες αμοιβές. Κάποιο μειονέκτημα, αν προωθήσουμε προϊόντα που είναι άγνωστα για εμάς ή δεν δοκιμάσουμε, κινδυνεύουμε βασικά να αφήσουμε κακό όνομα, γιατί στον αγοραστή ίσως μπορεί να τον δηλητηριάσουμε κακή ώρα. Και τέταρτον, κάτι πολύ σημαντικό, χρειάζεται επιχειρηματική προσέγγιση για κάποιον που θέλει να δουλέψει πραγματικά και να βγάλει εισόδημα με το απλό affiliate marketing. Επιχειρηματική προσέγγιση δεν εννοώ μόνο να αγοράσει κάποια ηλεκτρονικά εργαλεία για να αυτοματοποιήσει τις λειτουργίες τέλος πάντων στο ίντερνετ. Είναι γενικά το mindset του να καταλάβει, να εμπεδώσει στο μυαλό του ότι είναι πλέον αφεντικό του εαυτού του. Τώρα, κάποια παραδείγματα που όλοι ξέρουμε από το απλό affiliate, νομίζω το ξέρετε, το booking.com είναι από τις μεγαλύτερες πλατφόρμες στο οποίο μπορούμε να κλείσουμε εμείς φτηνά ξενοδοχεία κλπ. Το booking.com δουλεύει με affiliate πρόγραμμα μεταξύ του website των υφιστάμενων και των ξενοδόχων, και από τις αναγραφόμενες τιμές για κάθε καταναλωτής που μπαίνει και αγοράζει τέλος πάντων τη διαμονή του, το booking.com παίρνει ανάλογες προμήθειες από το ξενοδοχείο. Παράδειγμα άλλο που γίνεται, είναι ελληνικό το website αυτό, είναι το efood.gr. Από τις παραγγελίες που προκύπτουν από τους καταναλωτές σε αυτό το website, τα εστιατόρια, μικρεπερίες κλπ. Που κερδίζουν πελατολόγιο από το eFood, το eFood τέλος πάντων κερδίζει κάποιες αμοιβές προμήθειες αναλόγως του τι αγορά κάνει ο καταναλωτής. Μέχρι τώρα είμαστε καλά στο απλό το affiliate. Λοιπόν, το επόμενο βήμα, πώς ξεκινά κάποιος να κάνει affiliate marketing. Εγώ το λέω affiliate marketing για φτωχούς, ήταν κάποιες από τις δοκιμές που έχω δοκιμάσει και εγώ. Μια από τις μεγαλύτερες πλατφόρμες για να ξεκινήσει κάποιος affiliate λέγεται το clickbank.com. Δεν θα κάτσω να το αναλύσω γενικά. Είναι μια παγκόσμια ιστοσελίδα στο ίντερνετ όπου μπορεί να βρεις σε χιλιάδες κατηγορίες οποιοδήποτε προϊόν ή υπηρεσία online. Εκεί, αν γίνεις συνεργάτης affiliate τέλος πάντων και προωθήσεις τα χύψη προϊόντα και υπηρεσίες, αναγράφεται και η ανάλογη προμήθεια σε έναν που σου αναλογεί. Το μειονέκτημα, όπως είπα και πριν, είναι ότι θα πληρωθείς μόνο την πρώτη φορά και όχι επαναλαμβανόμενα. Άλλον πάρα πολύ γνωστό website που υπάρχουν και ελληνικές εταιρείες μέσα είναι το Linkwise, δουλεύει ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Μπορείτε να μπείτε και εσείς που βλέπετε τώρα αυτό το webinar να κάνετε δωρεάν εγγραφή σε αυτά τα website. Υπόσχομαι προσωπικά ότι αν ξεκινάτε από το 0 δεν πρόκειται να βγάλετε λεφτά, ή αν βγάλετε κάποια λεφτά δεν μπορούν να βγαίνουν τέλος πάντων το εισόδημα που θα θέλατε να βγάζετε σταθερά και επαναλαμβανόμενα. Λοιπόν, το πιο γνωστό website στον κόσμο δουλεύει με affiliate πρόγραμμα, οπότε για κάποιον που είναι, ας το πούμε, δύσπιστος κλπ, το ebay.com, όλοι ξέρουμε το, παρέχει πρόγραμμα affiliate. Δεν κάνω affiliate, ούτε θα δείξω πρόγραμμα του eBay. Πώς δουλεύει τώρα το eBay? Όταν κάνετε scroll κάτω θα δείτε μια επιλογή affiliates, όπως έβαλα και εγώ στο slide. Αν μπείτε μέσα, συμπληρώνετε τα στοιχεία σας και ακριβώς με τον ίδιο τρόπο παίρνετε προσωποποιημένα links, τα προωθείτε και από τις αγορές που προκύπτουν πληρώνεστε μόνο την πρώτη φορά. Εγώ προσωπικά δεν προωθώ προϊόντα ή υπηρεσίες που προσφέρει το eBay, γιατί είναι πάρα πολύ χαμηλές οι προμήθειες και πληρώνεσαι πάλι μόνο την πρώτη φορά που στέλνεις τον κόσμο σου να αγοράσει το οτιδήποτε. Το eBay όμως είναι πάρα πολύ γνωστό website, δηλαδή έναν απλό παράδειγμα να το καταλάβετε. Αν στείλω παράδειγμα τον Κυριάκο που είναι στον group τώρα και πάει να αγοράσει έναν κινητό από το eBay, τη δεύτερη, την τρίτη, την τέταρτη, την πέμπτη φορά που θα μπει να αγοράσει μια θήκη του κινητού, ένα headphone ή οτιδήποτε άλλο accessories για το κινητό του,
δεν θα κάτσει να μπει στο email που του έστειλε κάποτε ο Γιώργος ο Χρυσοστόμου, να πατήσει το link ακριβώς όπως του έστειλα για να ανοίξει μέσω του link μου να μπει στο email. Θα γράψει ο Κυριάκος, ebay.com κάθετος, θα ανοίξει βασικά, θα κάνει search headphones, ξέρω εγώ, θήκη του κινητού και θα έβρει αυτό που αναζητά. Οπότε εγώ καταντώ, τέλος πάντων να το καταλάβετε, καταντούμε να είμαστε διαφημιστές αυτών των εταιριών και να πληρωνόμαστε μόνο την πρώτη φορά που στέλνουμε κόσμο να αγοράσει από αυτά τα website, όποια και αν είναι αυτά. Τώρα, το επαναστατικό με το private franchise ή το license affiliate είναι ακριβώς το ίδιο τρόπος ανάπτυξης, δηλαδή πάλι βρίσκουμε μια εταιρεία που παρέχει αυτόν τον τρόπο ανάπτυξης, παίρνουμε τα δικά μας προσωποποιημένα links, τα προωθούμε στο ίντερνετ με οποιοδήποτε τρόπο, στο social media, ξέρω εγώ, YouTube, blogs, μπανεράκια, τα πάντα. Η διαφορά εδώ είναι ότι όσοι πελάτες μας, οι υποψήφιοι πελάτες, έχουν αγοράσει από την εταιρεία έστω και μια φορά από εμάς, είναι για πάντα δικοί μας πελάτες, για όσον έχουμε τα δικαιώματα δικαιοχρησίας αυτής της εταιρείας και μπορούμε να δημιουργήσουμε εμείς σταθερό και επαναλαμβανόμενο εισόδημα από τους πελάτες που στέλνουμε έστω και μια φορά να αγοράσουν από την χύψη εταιρεία. Έναν απλό παράδειγμα, αν παράδειγμα έκανα εγώ συνεργασία με private franchise μέσω κάποιου ηλεκτρονικού βιβλιοπωλείου, θα αγόραζα τα δικαιώματα και αν έστελνα, ξέρω εγώ, κάποιον που διαβάζει βιβλία και αγόρασε έστω μια φορά νέα βιβλίο από μένα και μετά από έναν μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες διαβάσει το συγκεκριμένο βιβλίο, ακόμα και αν μπει απευθείας στο website του βιβλιοπωλείου να αγοράσει κάτι, η εταιρεία έχει συμφωνία μαζί μας ότι είναι ήδη register αυτός ο πελάτης πάνω μας και μπορούμε να, ενώ κοιμόμαστε στην ουσία, να βγάζουμε επαναλαμβανόμενες προμήθειες ξανά και ξανά και ξανά. Πάμε να δούμε τώρα τα υπέρ και τα κατά για να τα αντιληφθείτε περισσότερο. Τα υπέρ του να ασχοληθεί κάποιος με το private franchise είναι ότι αγοράζουμε τα δικαιώματα των προϊόντων ή υπηρεσιών μιας χύψη εταιρείας και μπορούμε να τη λειτουργήσουμε σαν δική μας επιχείρηση. Ενώ τη λειτουργούμε σαν δική μας επιχείρηση, πάλι είναι το ίδιο concept, πληρωνόμαστε ενώ μαθαίνουμε πώς να γίνονται κάποιες διαφημίσεις κλπ. Δεν ασχολούμαστε ούτε με ΦΠΑ, με φόρους λειτουργικά, υπαλλήλους, επιστροφές κλπ. Είναι ακριβώς το ίδιο concept εδώ με το affiliate marketing. Η διαφορά εδώ είναι ότι με το license affiliate, το private franchise, πληρωνόμαστε σταθερά και επαναλαμβανόμενα πιο εύκολα σε σχέση με το απλό το affiliate και μπορούμε να δημιουργήσουμε από μια φάση και μετά τους δικούς μας sub-affiliates και να δημιουργήσουμε τεράστιες προμήθειες το ίδιο, βασικά στο επίπεδο που είμαστε, σε ό,τι κάνουμε τέλος πάντων είναι προσυμφωνημένα με την εταιρεία. Κάτι το τελευταίο, το νούμερο 7, είναι ότι μπορούμε να κάνουμε upsell στους υφιστάμενους αγοραστές μας άλλων προϊόν της εταιρείας που συνεργαζόμαστε, όποτε θέλουμε. Βασικά, αν αγοράσει έστω ένας από εμάς, είναι για πάντα δικός μας πελάτης. Οπότε μπορούμε ότι του στείλουμε ξανά, να του προτείνουμε να αγοράσει και το αγοράσει, εμείς μπορούμε να ξαπληρωθούμε ξανά και ξανά και ξανά. Τα κατά αυτού του μοντέλου είναι ότι πρέπει να έχουμε ένα μικρό κεφάλαιο εκκίνησης. Το μικρό κεφάλαιο εκκίνησης, η αλήθεια, κάπως που το έψαξα λίγο στο ίντερνετ, μπορείς να βρεις εταιρείες από 25 ευρώ να αγοράσεις license μέχρι και 10.000 ευρώ, που σε σχέση με το παραδοσιακό franchise είναι γελίο το ποσό αυτό για να το ξεκινήσει κάποιος. Σε παραδοσιακό franchise ξεκινάς από 20, 30, 50, 100.000 ευρώ. Το νούμερο 2 είναι φυσικά επιχειρηματική προσέγγιση. Αν πεις ότι θα το δουλέψεις, θα έχεις τη δική σου επιχείρηση online και το δεις επαγγελματικά, πραγματικά θα δεις πιο γρήγορα αποτελέσματα σε σχέση με κάποιον που απλά νομίζει ότι βρέχει χρήματα το ίντερνετ. Λοιπόν, πριν προχωρήσουμε, συμφωνούμε ότι το private franchise σε σχέση με το απλό affiliate marketing είναι καλύτερο. Ωραία. Λοιπόν, πώς ξεκινά κάποιος τώρα στον χώρο του ίντερνετ? Για να ξεκινήσει τέλος πάντων το ιντερνετικό κομμάτι να προωθήσει κάτι, τι να προωθήσει? Είναι κάποια ερωτήματα που πρέπει να κάτσει να τα απαντήσει ο ίδιος. Θα τα απαντήσω και εγώ στο επόμενο slide. Νούμερο 1. Προτιμά κάποιος να ασχοληθεί με άειλα ή υλικά προϊόντα?
Το άειλον προϊόν στο ίντερνετ μπορεί να είναι software για υπολογιστές, μπορεί να είναι e-learning μαθήματα, μπορεί να είναι ηλεκτρονικά βιβλία, e-books, υλικά προϊόντα είναι οτιδήποτε χειροπιαστό. Νούμερο 2 που πρέπει να προβληματιστείς. Σε ποιους να απευθύνεται το προϊόν ή η υπηρεσία που θα προωθήσω. Business to business, επιχείρηση σε επιχείρηση, business to customer, επιχείρηση σε καταναλωτές ή και στα δύο. Νούμερο 3. Προτιμούμε κάτι ο καταναλωτής να το αγοράζει και να πληρώνει κάτι συνδρομητικά ή όχι, δηλαδή να το πληρώνει μια φορά και μέχρι εκεί. Νούμερο 4. Τι γνώσεις πρέπει να ξέρω εγώ όταν ασχοληθώ στο ίντερνετ και κάτι πολύ σημαντικό, τι γνώσεις μου προσφέρει η ίδια η εταιρεία για να αρχίσω δουλειά μαζί του. Νούμερο 5. Φυσικά κάτι που πρέπει να μας απασχολεί, το προϊόν ή υπηρεσία θα το προωθήσω σε international επίπεδο ή μόνο εδώ στην Κύπρο, μόνο εδώ στην περιοχή που εδρεύω. Νούμερο 6. Θα είμαι μόνος μου σε αυτόν το ιντερνετικό κομμάτι ή θα έχω και άλλους που ασχολούνται σε αυτόν τον χώρο να με βοηθήσουν. Νούμερο 7. Κάτι που δεν το συνηθίζουν οι περισσότεροι να το σκεφτούν είναι τα μελλοντικά σχέδια. Τα μελλοντικά σχέδια σε σχέση με το affiliate marketing δεν υπήρχαν στην ουσία, γιατί με το απλό το affiliate marketing ήταν, θα μιλήσω ίσια, κάθε μέρα που ξυπνάς την επόμενη μέρα το πορτοφόλι σου ξεκινά με 0 έσοδα μέσα, οπότε κάθε μέρα έχεις την αίσθηση ότι αν δεν σηκώσεις το τηλέφωνο, αν δεν στείλεις email, αν δεν πράξεις συνεχώς κάθε μέρα δουλειά, το υπόλοιπο θα είναι συνεχώς 0 μέχρι να βάλεις δουλειά. Τα μελλοντικά σχέδια είναι όταν μετά από κάποια φάση, μετά από κάποια χρόνια, αν δουλέψω στον χώρο του ίντερνετ, μπορώ να αφιπηρετήσω, μπορώ να σταματήσω σήμερα και αύριο να συνεχίσω να έχω εισόδημα. Είναι κάποια πράγματα που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας. Και θα τα απαντήσουμε αμέσως τώρα. Κατά προτίμηση είναι οι απαντήσεις αυτές. Νούμερο 1. Πρέπει σίγουρα να προτιμούμε προώθηση άειλων προϊόντων ή υπηρεσιών στον χώρο του ίντερνετ. Αν είναι, επειδή είναι χώρος που δουλεύουμε μέσα στον χώρο του ίντερνετ, εμείς που είμαστε ίντερνετάκηδες, ας το πούμε, είναι καλύτερο να έχουμε άειλα προϊόντα, υπηρεσίες τις οποίες να προωθήσουμε, γιατί έτσι θα γλιτώσουμε stock, παραδείγμα, δεν θα ασχοληθούμε με πακεταρίσματα προϊόντων, δεν θα πληρώσουμε φόρους, λειτουργικά, δεν χρειάζεται να δοκιμάσουμε κάποια προϊόντα κλπ. Και μετά να τα συστήσουμε στον κόσμο μας. Είναι απλά κάποια links, υπηρεσίες που απλά στέλνουμε ένα link του καταναλωτή που αγοράζει από εμάς και αυτή είναι η δουλειά μας. Νούμερο 2. Κατά προτίμηση, προτιμούμε να είναι συνδρομητικό κάτι που θα αγοράσει κάποιος. Παράδειγμα, να είναι μαθήματα μαγειρικής. Να πληρώνει, 10 ευρώ το μήνα και να μαθαίνει πώς να μαγειρεύει, από τον Gordon Ramsay. Ο λόγος φυσικά το να είναι κάτι συνδρομητικό, φυσικά θα πληρωνόμαστε κάθε μήνα, κάθε χρόνο και όχι μόνο την πρώτη φορά που κάνουμε την πώληση. Το 3 και το 4 είναι μεγαλύτερο εύρος αγοράς. Φυσικά προτιμούμε να προωθούμε κάτι και σε επιχειρήσεις και σε καταναλωτές. Έχουμε μεγαλύτερο εύρος αγοράς. Και νούμερο 4 φυσικά να είναι σε international επίπεδο. Έχουμε εκατομμύρια, αν όχι δισεκατομμύρια κόσμο να προωθήσουμε τις υπηρεσίες, τέλος πάντων, ή τα άειλα προϊόντα που θέλουμε. Νούμερο 5. Κάτι πολύ σημαντικό. Κατά προτίμηση θα θέλαμε η εκπαίδευση από την εταιρεία να παρέχεται δωρεάν σε εμάς, αφού προωθούμε τις υπηρεσίες και τα προϊόντα της. Και ο λόγος φυσικά είναι λιγότερα κόστα για εμάς για να αναπτύξουμε την επιχείρηση μας online. Συνεχώς να έχουμε και πιο πολλά κέρδη, επειδή η εταιρεία θέλει να μας βοηθήσει. Νούμερο 6. Προτιμούμε να είναι κάτι ομαδικό παρά ατομικό. Ακόμα και να έχουμε την καλύτερη ιδέα για να προωθήσουμε κάτι δικό μας εμείς ήδη, στο ίντερνετ, αν δεν θες να πετάς λεφτά σε διαφημίσεις και να μην ξέρεις αν δουλεύουν ή όχι, εδώ προτείνουμε να υπάρχει ήδη κάτι υφιστάμενο, να έχουμε υποστήριξη πίσω μας, γιατί μαθαίνουμε δια του παραδείγματος και επειδή αν κάποιος ξεκινά από το 0, σίγουρα θέλουμε κάποια άτομα να μας βοηθούν στον χώρο που δραστηριοποιούμαστε. Και φυσικά το 7, μετά από χρόνια σχολείας, σίγουρα θέλω να αποσυρθώ και να συνεχίσω να πληρώνομαι. Κανείς δεν θέλει να δουλεύει για πάντα. Και αν η εταιρεία μας παρέχει και αυτόν τον τρόπο, δηλαδή να μπορώ σήμερα να σταματήσω και αύριο
η εταιρεία μου να συνεχίσει να δουλεύει στο ίντερνετ, είναι ακόμα πιο θετικό για εμάς. Τώρα, η μεγάλη ερώτηση. Υπάρχει κάποια εταιρεία στον κόσμο που μας παρέχει όλα τα πιο πάνω? Η αλήθεια, δημιουργήθηκε μια εταιρεία. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί, τη βρήκαμε πρώτοι εμείς, να το πούμε. Τέλος πάντων, είναι πραγματικά μια απίστευτα αξιόπιστη εταιρεία που μας παρέχει ό,τι έχω αναφέρει προηγουμένως, όλα τα θετικά. Ειλικρινά δεν βρήκα κάτι αρνητικό τα τελευταία 3 χρόνια που συνεργάζομαι μαζί τους. Γι' αυτό και είναι ο λόγος που κάνω αυτό το webinar. Υπάρχουν όμως κάποια καλά και κακά νέα για εμάς. Αν εσείς που παρακολουθείτε τώρα πιστεύετε τέλος πάντων ότι θα κάτσω πίσω και θα βρέχει χρήματα, ξεχάστε το. Τα κακά νέα είναι ότι υπάρχει δουλειά, αρκετή δουλειά μάλλον στην αρχή, αλλά αν χτίσετε κάτι, πραγματικά μετά μπορεί να δημιουργήσετε σταθερό και επαναλαμβανόμενο εισόδημα για σας, που χωρίς να χρειάζεστε να είστε 365 μέρες το χρόνο πάνω σε έναν υπολογιστή, πάνω στα τηλέφωνα, πάνω στα email. Τα καλά νέα για εμάς είναι ότι μπορεί να γίνει πραγματικά η ευκολότερη διαδικασία εισοδήματος για όλους μας. Εγώ, βασικά, αν τα κατάφερα εγώ, ειλικρινά μπορείτε και εσείς. Εγώ δεν είχα καμιά σχέση με το ίντερνετ, παρόλο που έχω σπουδάσει computer engineering στην Αγγλία. Το χώρος του ίντερνετ είναι κάτι εντελώς διαφορετικό και ξεκίνησα πραγματικά από το μηδέν. Και αν εγώ τα κατάφερα, σίγουρα μπορείτε και εσείς. Η δική μας πρόταση, η δική μου πρόταση που προτείνω για εσάς σήμερα και ειδικά πριν να αλλάξει και ο μήνας αυτός. Το private franchising ή το license affiliate, να αγοράσουμε τα δικαιώματα δικαιοχρησίας της Our Global Idea, που θεωρείται τώρα η μόνη εταιρεία στον κόσμο που παρέχει το μοντέλο The All-in-One Business Model. Για μένα είναι η νούμερο 1 εταιρεία που μπορεί κάποιος να ξεκινήσει να προωθεί κάτι. Σε γενικές γραμμές, τι παρέχει αυτή η εταιρεία? Η Our Global Idea υπάρχουν 7 συνδρομητικά προγράμματα που μπορούμε εμείς να επιλέξουμε οποιοδήποτε από αυτά τα 7 να ξεκινήσουμε να προωθούμε, και υπάρχουν και 4 πλατφόρμες και για επιχειρηματίες. Οπότε μας καλύπτει και τις δύο ανάγκες να απευθυνθούμε και σε επιχειρηματίες και σε καταναλωτές. Κάποια από τα συνδρομητικά της προγράμματα θα κάτσω να τα αναλύσω τώρα στο επόμενο website για να δείτε λίγο, στο slide συγγνώμη, για να δείτε και εσείς, να μπείτε λίγο στο νόημα. Τα 7 συνδρομητικά προγράμματα. Η olympicidea.co σε γενικές γραμμές είναι ένα από τα μεγαλύτερα VIP club, εκπτωτικά club στον κόσμο, που παρέχουν εκπτωτική κάρτα στους καταναλωτές τους και μπορούν να διεκδικήσουν VIP εκπτώσεις και προνόμια σε παγκόσμιο επίπεδο. Η πλατφόρμα OMS είναι ένα αντικείμενο επαγγελματικών internet marketing, όπου ο επιχειρηματίας ή εγώ προσωπικά μπορώ να δημιουργήσω επαγγελματικές landing pages για να διαφημίσω το προϊόν ή τις υπηρεσίες της δικές μου. Μπορώ να δημιουργήσω autoresponders και newsletter, αυτοματοποιημένες καμπάνιες emails κλπ. Είναι τρομερών εργαλείων, είναι από τα πιο σύγχρονα και είναι πάρα πολύ επαγγελματικά, όλα όπως τα βλέπετε εκεί. Τρίτον αντικείμενο είναι το ONGI Webinar. Νομίζω περιπτώνω να πω περισσότερα. Είναι αυτό το δωμάτιο που βλέπετε και μπήκατε εσείς ήδη τώρα και παρακολουθείτε. Είναι ένα αντικείμενο για ζωντανές παρουσιάσεις υψηλής ποιότητας, με ηχογραφήσεις, τρομερών εργαλείων τέλος πάντων, που μπορεί να το προωθήσει κάποιος τόσο σε εκπαιδευτές, coaches, δικηγόρους, γιατρούς, δασκάλους, τα πάντα. Πιο επαγγελματικών εργαλείων είναι το My Automated Webinar. Είναι ακριβώς το ίδιο concept με το ONGI Webinar, απλά εδώ αυτοματοποιεί τις καταστάσεις. Είναι μια ζωντανή παρουσίαση που την κάνεις μόνο μια φορά στη ζωή σου στην ουσία και μπορεί να το βάλεις το αυτοματοποιημένο webinar να παίζει ξανά και ξανά σε όποιο μέρος του κόσμου, σε οποιαδήποτε ώρα θες, χωρίς να είσαι εσύ όντως live να κάνεις παρουσίαση και να κάνεις αυτοματοποιημένες πωλήσεις ενώ είσαι στο σπίτι σου ή είσαι στο σινεμά και βλέπεις το έργο σου. Είναι πολύ επαγγελματικό εργαλείο αυτό. Συνήθως εγώ το συγκεκριμένο το προωθώ μόνο σε επαγγελματίες. Το επόμενο, My Online Coach, είναι ένα αντικείμενο προσωπικός προπονητής, ας το πούμε. Παρέχει υπηρεσίες coaching για άμεσες πωλήσεις και υπηρεσίες γραμματέως με ημερολόγιο, κρατά λίστα.
σου λέει τέλος πάντων αν μίλησες με κάποιον άτομο, αν δεν μίλησες, κρατάς σημειώσεις, τα πάντα. Επόμενο, πολύ πρωτοποριακό εργαλείο, μόλις έχει δημιουργηθεί τον περασμένο μήνα μας έχει δημιουργηθεί και θα ξεκινήσει να υφίσταται στο τέλος του Μάη, είναι το Valid Polls, που είναι ένα αντικείμενο viral marketing. Προσέξτε, αυτό μπορεί να δημιουργήσει κάποιος online ερωτηματολόγια, δημοσκοπήσεις, διαγωνισμούς, να ποστάρει τα συγκεκριμένα στο Facebook και να δημιουργήσει, χωρίς να πληρώσει σε διαφήμιση, υποψήφιους, ας το πούμε, που ενδιαφέρονται να δουν αυτό που τέλος πάντων βάζει στα ερωτηματολόγια κλπ. Χωρίς να πληρώσεις διαφήμιση. Και τελευταίο, η πιο σύγχρονη μας συνεργασία, που εδώ πάμε σε παγκόσμιο επίπεδο, είναι ένα αντικείμενο με 700.000 επιχειρήσεις που ήδη συνεργάζονται στην εταιρεία και μας παρέχουν τις καλύτερες τιμές VIP, εκτόσεις και προνόμια μόνο στα μέλη του συγκεκριμένου club, και επίσης παρέχει και υπηρεσίες booking σε ξενοδοχεία, κρουαζιέρες κλπ. Θα τα εξηγήσω λίγο στα επόμενα slide το συγκεκριμένο. Εδώ τέλος πάντων αυτό είναι ένα που θέλω να κρατήσετε, θα βρείτε φθηνότερες τιμές ακόμα και από το booking.com, που είναι από το μεγαλύτερο website που βρίσκει φθηνά ξενοδοχεία κλπ. Πραγματικά θα εντυπωσιαστείτε με αυτά που έχω να σας δείξω στην πορεία. Τώρα, 4 πλατφόρμες για επιχειρήσεις. Όπως είπα στην αρχή, οι επιχειρήσεις έχουν ανάγκη από εξυγχρονισμό και διαφήμιση στο ίντερνετ. Η olympicbiz.com είναι ένα αντικείμενο που προσφέρουμε website και e-shop στους επιχειρηματίες μας στη χαμηλότερη τιμή παγκοσμίως. Θα πω στη συνέχεια ακριβώς πώς θα πληρώνει κάποιος. Olympic Application Builder είναι ένα αντικείμενο που μπορεί να δημιουργήσει ο καθένας στο δικό του mobile application σε Android και iOS συσκευές. Πραγματικά απίστευτο, full επαγγελματικό, με περισσότερα από 40-50 διαφορετικά features στο συγκεκριμένο application. Νούμερο 3 είναι το My Appointments, λέγεται. Είναι ένας αυτόματος καθορισμός ραντεβού, σαν αυτόματη γραμματέα, ας το πούμε, που μπορεί κάποιος να μπαίνει στο website του επιχειρηματία και να κλείνει από μόνος του ραντεβού μαζί με ένα σύμβουλο ή τον ίδιο τον επιχειρηματία. Τελευταίο, το OnGI Live Chat, νομίζω εδώ όλοι ξέρετε τι είναι. Αν μπείτε παράδειγμα στο booking.com, κάτω δεξιά θα σας βγάλει Chat Now και μπορεί ο υποψήφιος πελάτη να ρωτήσει κάτι τη χρονική στιγμή που είναι ήδη στο website και απλά ψάχνει κάτι, και αν είσαι ο επιχειρηματίας, αν είναι live εκείνη τη χρονική στιγμή, μπορεί να το απαντήσει, να του λύσει απορίες για να μπορεί να χτίσει άμεσα σχέση εμπιστοσύνης με τον υποψήφιο πελάτη. Είναι και αυτόν τρομερών εργαλείων και όλα που έχω αναφέρει είναι στις χαμηλότερες τιμές της αγοράς. Θα σας πω στην πορεία πώς θα κοστίζει το καθένα. Τώρα, σε γενικές γραμμές, εμείς που είμαστε σε αυτόν το δωμάτιο μπορούμε να συστήσουμε όλες αυτές τις 11 υπηρεσίες τόσο σε επιχειρηματίες αλλά και σε καταναλωτές, από τις προωθήσεις που κάνουμε και από αυτούς που γίνονται αγορές, από τις συναλλαγές που θα γίνουν τέλος πάντων. Η Our Global Idea έρχεται να μας πληρώσει κάποιες affiliate αμοιβές, τις οποίες θα αναφέρω μέχρι τι ψηλό ποσοστό μπορούμε να πάμε. Λοιπόν, για να αγοράσουμε εμείς τα δικαιώματα της εταιρείας, κάτι που προσφέρει η εταιρεία και είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που το κάνει αυτό, είναι ότι στα προγράμματα της OnGI, της Our Global Idea, δεν υπάρχει κόστος εγγραφής για να είμαστε συνεργάτες. Δικαιούμαστε να προωθούμε πραγματικά μόνο ότι έχουμε να αγοράσει. Και κάτι πολύ σημαντικό, αν παράδειγμα ξεκινήσει κάποιος με το εκπτωτικό website Olympic Idea με $28 το μήνα, είναι συνδρομητικό, όλες τις άλλες υπηρεσίες που υπάρχουν εκεί, αντί να τις πληρώνει το ίδιο με συν $28 το μήνα, συν $28 το μήνα για την κάθε μια, μπορεί να αγοράσει το license όλων των επόμενων υπηρεσιών με μόνο $150 one time, και έχει lifetime πρόσβαση σε όλες τις άλλες υπηρεσίες της εταιρείας. Είσαι συνδρομητής σε ένα πρόγραμμα και οτιδήποτε άλλο να αγοράζεις το license με μόνο €140 περίπου, lifetime πρόσβαση και lifetime προμήθειες για πάντα. Τι σημαίνει αυτό για εσάς θα το εξηγήσω τώρα. Πριν προχωρήσω, κάτι πολύ σημαντικό, η εταιρεία Our Global Idea υπάρχει τα τελευταία 3 χρόνια. Ιδρύθηκε πρώτα η Olympic Idea το Γενάρη του 2014. Ο γενικός διευθυντής μας είναι ο Thomas Sterper.
Είχα την τιμή να τον γνωρίσω και τις 2 φορές που ήρθε στο παγκόσμιο σεμινάριο που κάνουμε κάθε 4 μήνες στην Αθήνα. Ήρθε 2 φορές μέχρι σήμερα τα τελευταία 3 χρόνια. Όπως βλέπετε και τις φωτογραφίες, σε γενικές γραμμές είναι απίστευτος άνθρωπος. Πραγματικά έχει απίστευτες γνώσεις, επειδή εργαζόταν πιο παλιά σαν CEO σε τεράστιες άλλες εταιρείες και τώρα είναι πλήρως δεσμευμένος με την εταιρεία και είμαι σίγουρος ότι επειδή τον γνώρισα κιόλας θα μας βοηθήσει να φτάσουμε πάρα πολύ ψηλά. Οπότε το να γνωρίζει κάποιος τον CEO μιας εταιρείας που δημιουργήθηκε μια τριχρονιάς εμπνέει κιόλας εμπιστοσύνη, τόσο σε μένα που ανοίγομαι τώρα σε αυτό το webinar και σας εξηγώ τις συνεργασίες που έχουμε με αυτόν τον άνθρωπο και με τους υπόλοιπους συνεργάτες μας. Τώρα, εγώ θέλω δεν θα κάτσω να εξηγήσω και τις 7 υπηρεσίες και τα 4 προγράμματα για τους επιχειρηματίες. Θα εξηγήσω λίγο το κεντρικό πρόγραμμα της εταιρείας που είναι η Olympic Idea. Η olympicidea.co έχει μια ιδιαιτερότητα. Αυτό το πρόγραμμα για να μπουν τα καταστήματα και τα μέλη μέσα εισάγονται μόνο από ήδη υφιστάμενα μέλη. Αυτό μας προσφέρει μια τεράστια δυναμική γιατί μπορούμε να προσεγγίσουμε μόνο δικούς μας επιχειρηματίες και άτομα που είναι πραγματικά άτομα που θέλουν να κερδίζουν έσοδα από την καθημερινότητα τους και παράλληλα μπορούν να κερδίζουν και έναν έξτρα εισόδημα αν παράλληλα προωθήσουν την ίδια την εταιρεία. Πάμε να το εξηγήσω λίγο αναλυτικότερα. Λοιπόν, το στόχο η Olympic Idea βάλε να γίνει το μεγαλύτερο VIP Club καταναλωτών σε παγκόσμιο επίπεδο. Δεν δουλεύει μόνο εδώ στην Κύπρο, δεν δουλεύει μόνο στην Ελλάδα. Στόχος μας είναι να μπουν χιλιάδες επιχειρήσεις και χιλιάδες καταναλωτές σε αυτό το website. Οι επιχειρήσεις φυσικά να κερδίζουν πελατολόγιο από VIP καταναλωτές που αναζητούν να βρουν τον επιχειρηματία και τα προϊόντα και τις υπηρεσίες τους και ο καταναλωτής να γλιτώνει λεφτά από την καθημερινότητα του, όχι μόνο από μαγαζιά που δεν πάει να αγοράζει, από μαγαζιά που πληρώνει λεφτά στην καθημερινότητα του. Από τον μπακάλι της γειτονιάς του, τον κρεοπόλη του, τον λαστιχάρι του, τον μηχανικό του και ούτω καθεξής. Τώρα, γιατί ο επιχειρηματίας να συνεργαστεί με την εταιρεία? Φυσικά οι επιχειρήσεις αποκτούν ό,τι χρειάζονται για την πολυκαναλική τους επικοινωνία με τον καταναλωτή. Όπως είπαμε στην αρχή που ξεκινήσαμε, η ψηφιακή εποχή ανάγκασε με την καλή την έννοια των επιχειρηματία να εξυγχρονιστεί παράλληλα. Οπότε εμείς του προσφέρουμε και έναν πακέτο εξυγχρονισμού και διαφήμισης στη χαμηλότερη τιμή της αγοράς. Αποκτά τη δική του ηλεκτρονική διεύθυνση, μονοσέλιδο ή πολυσέλιδο website, ηλεκτρονικό κατάστημα, προβολή στο mobile application της εταιρείας και διαφήμιση σε online, offline αλλά και στα social media με μόνο $160 το χρόνο. Πραγματικά είναι απίστευτα γελία η τιμή για να μας δοκιμάσει τουλάχιστον ένας επιχειρηματίας. Είναι όλα included σε αυτά, είναι περίπου 150 ευρώ αν δεν κάνω λάθος στα $160. Και οι επιχειρηματίες πραγματικά μας παρακαλάνε να κάνουν συνεργασίες κοντά μας. Αυτό το πακέτο είναι το δοκιμαστικό. Υπάρχει και η μη επαγγελματικό και επαγγελματικό πακέτο που ο επιχειρηματίας γλιτώνει και άλλα λεφτά από το συγκεκριμένο πακέτο. Δεν χρειάζεται να το αναλύσω, όσοι ασχοληθούν μπορούν να σας το δείξω στην πορεία. Επίσης τώρα, τι κερδίζει ο καταναλωτής αν μπει σε αυτό το εκπτωτικό website? Όπως βλέπετε τα πρώτα 2 slide είναι άμεση ενημέρωση από το κινητό μας. Εδώ έκανα ένα search όταν ήμουν στην Αθήνα. Πραγματικά είναι χιλιάδες εταιρείες που ήδη συνεργάζονται κοντά μας με απίστευτες προσφορές. Εκεί έβαλα κάποια παραδείγματα. Στις εκπτώσεις που υπάρχουν μέσα πραγματικά μπορούμε να βρούμε εκπτώσεις μέχρι και 80% μέσα. Οι επιχειρήσεις που μπορούν να μπουν μέσα είναι πραγματικά κάθε λογής, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε ήδη σχεδόν συνεργάζεται κοντά μας. Κάποιες μεγάλες συνεργασίες που έχουν κάνει στην Ελλάδα είναι ηλεκτρική ενέργεια. Η εταιρεία Vattenfall προσφέρει 20% φθηνότερο ρεύμα στο μηνιαίο πάγιο, να το πούμε, πόσα πληρώνει κάποιος το ρεύμα του.
Η μεγαλύτερη εταιρεία κινητής τηλεφωνίας στην Ελλάδα και στην Κύπρο είναι η Vodafone και μας προσφέρει, δεν είναι 50%, φτάνει το απίστευτο μέχρι 64% έκπτωση στον πάγιο λογαριασμό του τηλεφώνου σου. Αλυσίδα συγκαταστημάτων σούπερ μάρκετ 4% έκπτωση στο ταμείο. Πρωτοβάθμια υγεία με την, αν δεν κάνω λάθος, είναι η CNP ασφαλιστική με την NHS, τέλος πάντων μια συνεργασία που μας φτάνει 80% έκπτωση στην πρωτοβάθμια περίθαλψη. Και επίσης, εκτός από τις πρώτες 4 εταιρείες που έχω αναφέρει, έχουμε και ένα μέσο όρο περίπου 20% έκπτωση σε περισσότερες από 3 με 4.000 επιχειρήσεις παγκοσμίως που συνεργάζονται ήδη κοντά μας. Και επίσης, κάτι που μπορεί να αξιοποιήσει ο καθένας, οργανώνουμε σε τακτικά διαστήματα οικονομικά VIP τριήμερα διακοπώς σε πολυτελέστατα ξενοδοχεία ή σπα και μπορεί όποιος θέλει να λάβει μέρος και θα πληρώσει τιμές πολύ κάτω του κόστους. Σε γενικές γραμμές μπορούμε να μειώσουμε το κόστος ζωής κάθε καταναλωτή μας διατηρώντας σταθερό το επίπεδο της ζωής του. Δεν τον αναγκάζουμε να πάει σε επιχειρήσεις που δεν χρησιμοποιεί, μπορεί να χρησιμοποιείται σε επιχειρήσεις που ήδη χρησιμοποιεί να εξοικονομήσει χρήματα. Λοιπόν, πόσα χρήματα μπορεί να εξοικονομήσει ο καταναλωτής μας σήμερα, αυτή τη χρονική στιγμή που μιλάμε, πληρώνοντας ο καταναλωτής περίπου $28 το μήνα, που είναι περίπου 25-26 ευρώ, μπορεί σήμερα με επιχειρήσεις που ήδη υπάρχουν στην εταιρεία την Olympic Idea και στην Ελλάδα και στην Κύπρο, αλλά και στις λοιπές περίπου 20 χώρες που δουλεύουμε, να κερδίζει καθαρόν όφελος 200 περίπου ευρώ το μήνα, που είναι περίπου 2.500 ευρώ το χρόνο. Είναι τεράστια χρήματα, ειδικά σε περίοδο της κρίσης, να εξοικονομεί μια τριμελής οικογένεια και πληρώνεις 25 και κερδίζεις 50, 100, 200 ευρώ από εταιρείες που ήδη συνεργάζονται κοντά μας. Δηλαδή, ποιο να το πεις και να μην πάρει τουλάχιστον δοκιμαστικά ένα μήνα την κάρτα να δει αν οι εταιρείες που έχουμε κάνουν για τον καταναλωτή. Λοιπόν, το καλύτερο σημείο, που είναι και ένας από τους λόγους που κάνω αυτό το webinar, πραγματικά σήμερα βρίσκεστε στο σημείο 0 της παγκόσμιας ανάπτυξης. Δεν δουλεύουμε μόνο στην Ελλάδα, στην Κύπρο και σε κάποιες άλλες χώρες της Ευρώπης κλπ. Τώρα είναι ώρα να πάρετε κάποιες αποφάσεις. Τώρα πραγματικά είναι ώρα να πρωτοπορήσετε μαζί μας. Τώρα είναι η ώρα και η στιγμή που περιμένετε να αλλάξετε τη ζωή σας ή να βρείτε κάτι καλύτερο. Είμαστε στο σημείο 0 μιας νέας συνεργασίας, ήταν η τελευταία που έχω αναφέρει και είναι το νέο πρόγραμμα, το olympicidea.net. Το olympicidea.net είναι μια πλατφόρμα όπου μπορεί να δείτε, που βασικά καλύπτει κάποιες ανάγκες στην Αμερική. Πάμε πλέον σε παγκόσμιο επίπεδο. Το olympicidea.net είναι μια πλατφόρμα που δουλεύει τώρα καθαρά στην Αμερική και στον Καναδά και είναι 500.000 επιχειρήσεις που ήδη συνεργάζονται κοντά μας και μας παρέχουν εκπτώσεις και VIP προνόμια σε ό,τι φανταστείτε. Κάποιες εταιρείες είναι πάρα πολύ γνωστές, κάποιες πολύ γνωστές μάρκες είναι Nike, Adidas, Norton Antivirus, υπάρχουν τρομερές επιχειρήσεις που ήδη συνεργάζονται κοντά μας, Calvin Klein, Armani. Κάποια e-shop μπορούν να παραγγείλετε πράγματα από αυτό το website και να έρθουν εδώ στην Κύπρο. Απλά έχουμε μια έξτρα χρέωση, είναι στο πακετάρισμα φυσικά. Πάμε να δούμε κάποιες προσφορές. Υπάρχουν μέσα εκπτώσεις στη διασκέδαση, σε αυτοκίνητα, σε ενοικιάσεις αυτοκινήτων. Θα τα περάσω λίγο στα γρήγορα για να μην καθυστερήσουμε. Events, γυμναστήρια. Εδώ στα γυμναστήρια υπάρχει ένα πολύ γνωστό franchise από γυμναστήρια, είναι το Curves. Εδώ στην Κύπρο έχουμε σε κάθε πόλη της Κύπρου, είναι τρομερή έκπτωση. Έχουμε σε υγεία ομορφιά, διάφορες αγορές, διάφορες υπηρεσίες. Έχουμε δημοφιλή της εβδομάδας. Έχουμε εκπτώσεις μέχρι 50% και έχουμε και ειδικές κατηγορίες μέχρι και 80% εκπτώσεις σε κάποιες τέλος πάντων ειδικές κατηγορίες. Λοιπόν, επίσης μέσα σε αυτό το website, για όσους είναι μέλη της εταιρείας μπορούν να δουν φυσικά, υπάρχει μια φόρμα που υπολογίζει τέλος πάντων πού ξοδεύεις τα λεφτά σου
Εδώ εγώ προσωπικά έχω κάνει έβαλα κάποια ποσά, βασικά εκεί ρωτάει τέλος πάντων πόσες φορές πας και τρώεις σε εστιατόριο, πόσες φορές πας σινεμά. Εδώ τα περισσότερα τα έχω βάλει με 0. Αυτό δεν είναι δικό μου παράδειγμα, είναι από κάποιο συνεργάτη, αλλά σε μένα προσωπικά, αν έβαζα τέλος πάντων προσφορές αν ζούσα στην Αμερική, θα γλίτωνα περίπου 800 με $1,000 το μήνα. Τώρα, το owngiantbooking.com είναι μια απίστευτη συνεργασία που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και εσείς ήδη και εδώ στην Κύπρο. Το owngiantbooking.com μπορούμε να βρούμε φθηνότερες τιμές παγκοσμίως σε ξενοδοχεία, κρουαζιέρες, αυτοκίνητα και παγκόσμιες ξεναγήσεις και πιο φθηνές τιμές από το booking.com. Ναι, καλά ακούσετε, πιο φθηνές τιμές από το booking.com. Εδώ μπορούμε να βρούμε, τέλος πάντων, να ψάξετε να δείτε κρουαζιέρες που σας ενδιαφέρουν. Σε παγκόσμιο επίπεδο δουλεύουν και κρουαζιέρες και εδώ στην Κύπρο. Πάρα πολύ πολυτελές εβδομαδιαίες, τέλος πάντων, ξενοδοχεία στο εξωτερικό, 5 σπα κλπ. Εν τω μεταξύ, αν δείτε κάποιες τιμές είναι γελία ποσά, μιλούμε $300 για μια εβδομάδα σε 5 και σπα και ξενοδοχεία, απίστευτες τιμές. Έχουμε δημοφιλή της εβδομάδας που μπορεί να επιλέξει ο καθένας. Και εδώ είναι κάποιες αναζητήσεις που έχω κάνει εγώ προσωπικά τώρα εδώ στην Κύπρο. Όπως βλέπετε στον Πρωταράν έκανα ένα search, όπως βλέπετε στο slide, την 5η 10 Αυγούστου με Κυριακή 13 Αυγούστου. Το Louis Navsica Luxury Villas είναι στο booking.com, το βρίσκω με $2,143. Δείτε πόσα το βρίσκω στο owngiantbooking.com. $1,879 και γλιτώνω ακριβώς το ίδιο δωμάτιο, ακριβώς το ίδιο ξενοδοχείο, τις ίδιες ημερομηνίες ακριβώς. Γλιτώνω $263 που είναι περίπου €250 με μια κράτηση που θα πήγαινα στον Πρωταρά. Επόμενο, έκανα ένα search στην Αγιάνναπα. Ξενοδοχείο Χριστοφίνια τετράστερων, $619 στο booking.com. Το βάλα σε δολάρια για να μην το έχω σε ευρώ για να φαίνεται διαφορά. Από 3η 8 Αυγούστου με 12 Αυγούστου. Στο owngiantbooking το δικό μας το βρίσκουμε $467, που είναι, όπως βλέπετε, στο public price, λέει συνήθως την τιμή που μπορεί να βρει κάποιος σε άλλα site. Εμείς το έχουμε $619 στο booking και εμείς γλιτώνουμε άρα περισσότερα από €130 με €150 αν κλείσουμε το Χριστοφίνια. Νομίζω καταλάβατε το concept. Κάποιες μεγάλες διαφορές που βρήκα είναι το Royal Apollonia πεντάστερο στη Λεμεσό, από €689 το βρήκα μόνο $462, ακριβώς το ίδιο δωμάτιο, ακριβώς στις ίδιες ημερομηνίες. Και εδώ τελευταίο είναι η μεγαλύτερη διαφορά που βρήκα σε ξενοδοχείο, είναι το Grand Resort, από €1,785 το βρήκαμε στο website μας με $501. Μιλούμε, κάποιος που θα κλείσει σε αυτό το ξενοδοχείο θα γλιτώσει €1.300 μόνο με το να είναι απλά μέλος στην olympicidea.net. Λοιπόν, κάποιες άλλες που μπορείτε να δείτε, έκανα ένα search τώρα στη Ρόδο μέσω του booking.com. Εδώ βλέπετε, το μάρκαρα λίγο, 34 καταλύματα είναι διαθέσιμα. Στο Own Booking ακόμα δεν δημιουργηθήκαμε καλά. Και κάτω στο βάθος βλέπετε 37 hotels found in Rhodos. 3 καταλύματα περισσότερα από το booking.com. Πάμε να προχωρήσω, γιατί νομίζω καταλάβατε λίγο το concept. Κάποια άλλα search που έχω κάνει, Sentito, Port Royal, Villas και Spa, νομίζω στην Αθήνα, $474, κέρδος €110 αν το κλείσεις στο owngiantbooking.com. Lindos Imperial Resort και Spa, πεντάστερο, $483, €118 κέρδος. Τέλος πάντων, πάει λέγοντας, το Hilton Athens πεντάστερο από €950, €297 κέρδος αν το κλείσουμε από το Owngiant όλοι ξέρουμε το Hilton. Και επιπλέον υπάρχει και το Member Best Price Guarantee, στο οποίο η εταιρεία υπόσχεται να μας επιστρέψει το 110% από το οποιαδήποτε κράτηση κάνουμε, αν βρούμε από άλλο website πιο φθηνό το ξενοδοχείο μας, τέλος πάντων που θα πάει να μείνουμε. Οπότε σίγουρα έχουμε κάτι καλύτερο από οποιοδήποτε άλλο σε παγκόσμιο επίπεδο.
Λοιπόν, στο θέμα μας τώρα. Εσείς νομίζω ότι οι περισσότεροι που μπήκατε σε αυτό το webinar είναι για να κερδίσετε ένα έξτρα εισόδημα ή part-time ή full-time. Η επιχειρηματική ευκαιρία θα προκύψει όταν δημιουργήσετε βασικά τη δική σας ηλεκτρονική επιχείρηση μέσω του υπολογιστή σας. Δουλειά μας είναι να χτίζουμε το δικό μας πελατολόγιο ή το δικό μας δίκτυο συνδρομητών και ένα χαρτοφυλάκιο επιχειρήσεων, προωθώντας αυτές τις 11 υπηρεσίες που έχω αναφέρει, που είναι κάποιες σε επιχειρήσεις και κάποιες σε καταναλωτές ή συνδρομητές. Οι πηγές εσόδων. Μπορούμε να κερδίσουμε εισόδημα προωθώντας τις επιχειρήσεις αυτές τις 4 πλατφόρμες που έχω αναφέρει προηγουμένως, θα τις αναφέρω και στην πορεία. Μπορούμε να κερδίσουμε εισόδημα προωθώντας οποιοδήποτε από τα συνδρομητικά προγράμματα της OwnGI, τα 7 που σας έχω αναφέρει, και επίσης μπορούμε να κερδίσουμε αμοιβές από πρόθεση των upsell, δηλαδή από όποιον προωθήσουμε να αγοράσει έστω και έναν προϊόν από την εταιρεία, οτιδήποτε πάει και να αγοράσει ξανά ή αν το χρειάζεται να το βάλει στην επιχείρηση του, εμείς θα ξαναπληρωθούμε ξανά και ξανά και ξανά προμήθειες που μας αναλογούν. Αυτές τις προμήθειες θα τις αναφέρω στη συνέχεια. Λοιπόν, η δουλειά μας καταρχήν υπάρχουν αυτές οι 7 διαφορετικές πλατφόρμες που μπορεί να ξεκινήσει ένας συνδρομητής. Επιλέγετε έναν κύριο συνδρομητικό πρόγραμμα που ταιριάζει για εσάς. Ξεκινάτε με $28 το μήνα στην ουσία για να έχετε οποιοδήποτε από αυτά τα προγράμματα. Εγώ, προσωπική μου άποψη, το καλύτερο και ευκολότερο πρόγραμμα που προτείνουμε για όλους, γιατί είναι το καλύτερο και δουλεύει από την πρώτη ημέρα που ξεκινά κάποιος, είναι η olympicidea.com και παράλληλα και η olympicidea.net για όσους την αξιοποιήσουν. Λοιπόν, αποκτώντας οποιοδήποτε από αυτά τα προγράμματα, θα έχετε το δικό σας δωρεάν προσωποποιημένο ψηφιακό γραφείο, όπου εδώ ξεκινάτε βασικά να κάνετε affiliate marketing, θα έχετε τα δικά σας links, θα έχετε να βλέπετε το πόσα πληρώνεστε με τον μήνα, με κάθε commission που σας αναλογεί, να δείτε αν έχετε sub affiliates τους οποίους κάνουν πωλήσεις, μπορείτε να δείτε τέλος πάντων τα πάντα. Τώρα, για όσους δεν θέλουν να έχουν μόνο παράδειγμα την Olympic Idea ή οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα και θέλουν να αγοράσουν έναν πιο μεγάλο πακέτο για να έχουν κι άλλα επιπλέον προγράμματα, για όσους αγοράσουν περισσότερα από έναν προγράμματα, φυσικά υπάρχει επιπλέον κέρδος για εμάς. Και βασικά τι κάνουμε εμείς? Είμαστε συνδρομητοί στο βασικό πρόγραμμα των $28 και οποιοδήποτε από τις άλλες υπηρεσίες χρειαστούμε να το χρησιμοποιήσουμε είτε για μας είτε για να το προωθήσουμε, μια φορά πληρώνουμε $150 μεμονωμένα το καθένα και το έχουμε για πάντα στην πλατφόρμα μας. Αν κάποιος θέλει να αγοράσει 2-2 μαζί ή 3-3 μαζί, υπάρχει και έκπτωση από την εταιρεία. Αν αγοράσεις 2 πακέτα μαζί, 2 έξτρα προγράμματα, σου κάνει έκπτωση $50. Οπότε αντί 150 και 150 με μόνο $250 αποκτάς 2 συν το έναν το βασικό σου πρόγραμμα, 3 προγράμματα να προωθείς στην φαρέτρα σου. Και το Combo Pro είναι αν αγοράσεις 3 προγράμματα μαζί, το βασικά πληρώνεις 2 και παίρνεις το ένα δωρεάν. Λοιπόν, ποια είναι η δουλειά μας? Συστήνουμε βασικά εργαλεία στους επιχειρηματίες και τα προγράμματα μας στους συνδρομητές που θέλουν κάποιες από τις υπηρεσίες τις 7 που έχω αναφέρει, και εμείς κερδίζουμε affiliate προμήθειες σταθερά και επαναλαμβανόμενα, γιατί όλα αυτά είναι συνδρομητικά. Οπότε ο άλλος που μπαίνει πληρώνει κάθε μήνα, γιατί πάλι θέλει να έχει το website του παράδειγμα, πάλι θέλει να έχει το mobile application, πάλι θέλει να έχει την κάρτα του την εκδοτική στο olympicidea.com και .net και ούτω καθεξής. Οι επιχειρήσεις τώρα, όπως έχω αναφέρει, πληρώνουν για να αποκτήσουν εξυγχρονισμό και διαφήμιση στο ίντερνετ με website, e-shop κλπ. Ετήσια συνδρομή με μόνο $160 το χρόνο, περίπου €150. Από αυτά τα λεφτά δεν παρακρατείται ούτε και 1% ποσοστό από τα κέρδη αυτής της εταιρείας στην Olympic Idea, και εμείς προωθώντας τέλος πάντων αυτόν το πακέτο, το website, e-shop κλπ. Στις επιχειρήσεις που όλες το χρειάζονται τέλος πάντων για να εξυγχρονιστούν, εμείς παίρνουμε άμεση προμήθεια τη στιγμή που κλείνουμε τη συμφωνία, σε cash μπορώ να πω,
το απίστευτο 80% επιστρέφεται πίσω σε εμάς στη στιγμή που κλείνουμε τη συμφωνία και από τα $160 για κάποιον που είναι επαγγελματίας συνεργάτης, τα $130 τα πληρώνουν σε cash και κάθε έτος. Εδώ κάτι που έχω να πω, η εταιρεία δεν μας περιορίζει. Ούτε πόσες εταιρείες μπορούμε να προωθήσουμε σε μια μέρα, ούτε το είδος της επιχείρησης. Οπότε έχουμε το ελεύθερο να κάνουμε ό,τι θέλουμε και να βάλουμε όσες επιχειρήσεις θέλουμε χωρίς κανέναν περιορισμό. Οπότε υπολογίστε ότι αν κάποιος έχει ανάγκη λεφτά και θέλει να πας σήμερα να πάει να μιλήσεις με 10 επιχειρήσεις, θα κερδίσεις σε ευρώ περίπου, θα είναι 1.200 ευρώ cash σε μία ημέρα όταν βάλεις 10 επιχειρήσεις. Τέτοια ποσά δεν τα προσφέρει κανένας άλλος σε παγκόσμιο επίπεδο που να ψάχνεστε και να χτυπιάστε μέρα νύχτα. Εγώ προσωπικά είμαι ανοιχτός αν βρείτε μια εταιρεία που πληρώνει σε direct sales περισσότερα από 80%, ελάτε να με βρείτε, γιατί φυσικά εμείς δεν το κάνουμε γιατί είμαστε εμπορωμένοι με μια οποιαδήποτε εταιρεία. Βλέπουμε τι έχει απήχηση σήμερα, το ίδιο προωθούμε για εσάς. Επίσης, κάποια παραδείγματα για να δείτε εσείς τώρα πόσα μπορείτε να κερδίζετε αναέτος, γιατί αυτό είναι edition πακέτο. Αν ασχοληθείτε έστω λίγο ερασιτεχνικά, επαγγελματικά να πω, και βάλετε 10 επιχειρήσεις, 50 επιχειρήσεις, 100, 200, 300, 1000 επιχειρήσεις, είναι καθαρά δικό σας θέμα. Τα παραδείγματα που έχω βάλει εκεί είναι παραδείγματα από συνεργάτες μας που ήδη τα έχουν καταφέρει μέχρι σήμερα και σκεφτείτε ότι η δουλειά που κάνετε φέτος την πληρώνεστε ξανά και ξανά και ξανά και ξανά κάθε χρόνο, γιατί ο επιχειρηματίας πάλι θα θέλει να θέλει το website του στο τέλος του χρόνου που θα λήξει το συμβόλαιο του, πάλι θα θέλει να έχει το e-shop του, πάλι θα θέλει να έχει τη διαφήμιση στο online, offline και στα social media. Οπότε εσείς σκεφτείτε ότι, να πούμε με τις 100 επιχειρήσεις, αν το 2017 ασχοληθείτε λίγο και βάζετε 3-4 επιχειρήσεις το μήνα και βάζετε 100 επιχειρήσεις ξέρω σε ένα χρόνο, εσείς θα κερδίζετε 12.500 ευρώ κάθε χρόνο. Τώρα, οι προμήθειες μας αυτές μπορούν να πολλαπλασιαστούν, συγκεκριμένα εδώ μπορούν να τετραπλασιάσετε όλα αυτά τα ποσά που έχω πει, γιατί αυτό είναι όταν προωθήσετε μόνο το Olympic Bees που είναι το website και e-shop. Αν ασχοληθείτε επαγγελματικά, η Our Global Idea πραγματικά τα κέρδη δεν έχουν όρια, θα πληρώνεστε κάθε χρονιά 4 φορές μεγαλύτερες προμήθειες. Αυτό που έχω πει προηγουμένως, οι εταιρείες ψάχνουν διάφορες μεθόδους να αναπτύξουν τα email, να στέλνουν newsletter, να εξυγχρονιστούν και να κάνουν παιχνίδι στο ίντερνετ. Το Olympic Marketing System είναι ένα από τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε εμείς ούτως ή άλλως για να χτίζουμε πελατολόγιο online σε γενικές γραμμές. Δεν χρειάζεται να το αναλύσω. Οι άλλες δύο πλατφόρμες που μπορεί να αγοράσει ο επιχειρηματίας είναι το My Appointment και το Olympic Application Builder, να δημιουργήσει το δικό του application. Όλα αυτά, αν τα αποκτήσει, τα εισοδήματα μπορούν να τετραπλασιαστούν και με το πελατολόγιο που έχεις στη φαρέτρα σου, δηλαδή τους επιχειρηματίες, τους 10, τους 20, τους 30, τους 50, τους 100, τους 1000 που έχεις βάλει, μπορεί να τους προωθήσεις όλες τις άλλες υπηρεσίες και να τετραπλασιάσεις, πενταπλασιάσεις, γιατί υπόσχομαι ότι η εταιρεία θα προσθέσει και άλλες υπηρεσίες έξτρα τις επόμενες χρονιές, τους επόμενους μήνες μπορώ να πω. Οπότε εμείς αυτά τα εισοδήματα που βλέπετε είναι βάση του ορίου που εσείς θέλετε να βάλετε. Θέλετε να κερδίσετε 1.000 ευρώ το μήνα με επιχειρήσεις, πάρτε 10 επιχειρήσεις. Θέλετε 5.000 ευρώ, μπορείτε να βάλετε 10 επιχειρήσεις, αλλά τους προωθήσετε 4 υπηρεσίες δικές μας. Είναι καθαρά δικό σας θέμα. Τώρα, από την πλευρά των καταναλωτών, αυτό πραγματικά είναι κάτι, δεν το πίστευα όταν το πρώτο είδα. Ειλικρινά, αποκτώντας την κάρτα της εταιρείας, κερδίζουμε στα πάντα, παντού, 365 μέρες το χρόνο. Η ετήσια συνδρομή για να είσαι μέλος στην εταιρεία είναι αυτά τα $28 το μήνα. Απλά σου λέει η εταιρεία ότι πρέπει να τα προπληρώσεις για να σε θεωρώ επαγγελματίας συνεργάτη. Οπότε $336, περίπου 310-320 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος με το σημερινό rate. Που είναι γελία αυτή η τιμή, γιατί όπως έχω πει προαναφέρει, πληρώνει κάποιος $28 το μήνα και γλιτώνει τουλάχιστον $200 ευρώ το μήνα σήμερα που μιλούμε. Τώρα, αν ασχοληθείτε με αυτό το κομμάτι και θέλετε να συστήνετε συνδρομητές στην πλατφόρμα μας,
πραγματικά οι διανομές προμηθειών επί του τζίρου που κάνει η εταιρεία είναι οι υψηλότερες προμήθειες παγκοσμίως, υπερβαίνει το απίστευτο 80% που έχω δείξει προηγουμένως με τις επιχειρήσεις και φτάνει το απίστευτο 90% από τα έσοδα της εταιρείας. Το 90% επιστρέφεται πίσω στους συνδρομητές, επιχειρηματίες, επαγγελματίες εμάς που προωθούμε την εκπτωτική κάρτα, τα προγράμματα OMS, τα προγράμματα ONGI Webinar, αυτό το δωμάτιο που είσαστε τώρα, οποιαδήποτε υπηρεσία να εμείς επιλέξουμε να προωθήσουμε. Δηλαδή, σε απλά μαθηματικά, αν κάνει τζίρο η εταιρεία 1 εκατομμύριο ευρώ το χρόνο, οι 900.000 ευρώ πληρωνόμαστε οι συνεργάτες που ασχολούμαστε με αυτό το κομμάτι. Είναι η μόνη εταιρεία παγκοσμίως που πληρώνει τόσο ψηλές προμήθειες. Ψάξτε το. Εγώ όπως σας είπα είμαι ανοιχτός. Αν βρείτε κάποια εταιρεία που πληρώνει μεγαλύτερες προμήθειες και το προϊόν της ή οι υπηρεσίες της είναι καλύτερες από τις ONGI, τα σταματώ όλα και έρχομαι να συνεργαστούμε. Τώρα, το μηνιαίο εισόδημα αποσύστασης συνδρομητών είναι κατά προσέγγιση με μόνο ένα πρόγραμμα. Παράδειγμα, αν κάποιος θέλει να προωθήσει την εκπτωτική κάρτα της olympica.net με προσωπικές συστάσεις 20, 30, 40, 50, 100 ή 200 συνδρομητών και ένα σύνολο ομάδας αναλόγων ότι κάποιοι από αυτούς θα το δουλέψουν και αυτοί επαγγελματικά, μπορεί να κερδίζεις ένα συγκεκριμένο μηνιαίο εισόδημα. Αυτές επειδή είναι συνδρομές με το μήνα, εσείς πληρώνεστε κάθε μήνα, οπότε το εισόδημα είναι καθαρά δικό σας θέμα. Με ένα στόχο μου είναι, αν συνεργαστούμε, να βγάλουμε ένα οικονομικό πλάνο στα δικά σας μέτρα και να το δουλέψουμε επαγγελματικά για να το πετύχετε το συντομότερο δυνατό βάσει του χρόνου που έχετε να διαθέσετε για αυτό το κομμάτι. Αυτά τα ποσά που βλέπετε δίπλα μέχρι και τις 10.000 είναι πραγματικά ποσά που γίνονται σήμερα από τους συνεργάτες μας σε παγκόσμιο επίπεδο και ευτυχώς οι κορυφαίοι της εταιρείας μας είναι όλοι Έλληνες και Κύπροι και μπορούν να μας βοηθήσουν άμεσα να προχωρήσουμε και εμείς αναλόγως του στόχου μας. Οπότε, αυτό είναι ένα πρόγραμμα. Επίσης μπορούμε να κάνουμε, όπως είπα προηγουμένως, αν προωθήσουμε upsell στους ήδη υφιστάμενους αγοραστές μας κάποια άλλα προϊόντα της ONGI, αυτές τις 11 διαφορετικές υπηρεσίες τέλος πάντων που έχουμε, δεν θα κάτσω να τα αναλύσω. Εδώ τα ποσά πραγματικά τετραπλασιάζονται έως 10πλασιάζονται οι αμοιβές μας. Φτάνει να το δείτε επαγγελματικά. Είναι επαγγελματικά. Αν αγοράσετε όλες τις υπηρεσίες και είσαστε full ONGI member της εταιρείας, τα κέρδη σας μπορούν να τετραπλασιαστούν έως να δεκαπλασιαστούν. Και ο πίνακας γίνεται ως εξής. Ο απλός που συστήνει μόνο 20 προγράμματα μπορεί να κερδίζει από 200 ευρώ συγκεκριμένα μέχρι και 2.000 ευρώ το μήνα, επειδή προωθεί όλες τις πλατφόρμες, τα προγράμματα της ONGI. Όλα αυτά είναι πραγματικά ποσά και γίνονται όλα στην εταιρεία. Δεν χρειάζεται να το αναφέρω κάτω, η προσωπική σας στόχη είναι δική σας, δεν μπορώ να σας πω μέχρι πού μπορείτε να φτάσετε. Ο προσωπικός μου εμένα στόχος είναι αρκετά μεγάλος και υπόσχομαι πραγματικά σε όσους συνεργαστούν κοντά μου να τους βοηθήσω να φτάσουν και εκείνοι τους δικούς τους στόχους όπως θα προχωρώ και εγώ. Τώρα, δεν προχωρά το slide, άλλο λόγω του ίντερνετ τώρα ένα λεπτάκι. Λοιπόν, πώς ξεκινούμε να χτίζουμε την επιχείρησή μας. Μπορούμε να κάνουμε online παρουσιάσεις. Καλή ώρα μπορείτε να στέλνετε τα links σας με τον κόσμο σας να βλέπουν, να παρακολουθούν ζωντανή παρουσίαση και να με βλέπει εμένα και κάποιους άλλους συνεργάτες μας που κάνουν εκπαιδεύσεις κάθε Τετάρτη και κάθε Κυριακή βράδυ. Μπορούν επίσης να κάνουν προσωπικές συναντήσεις. Μπορείτε να βρείτε το φίλο σας, το συγγενή σας που θέλει να προχωρήσει και να του δείξετε το concept της Our Global Idea προσωπικά. Μπορούν να τους φέρετε σε ομαδικές παρουσιάσεις που κάνουμε στην Κύπρο, να δουν κάποια παρουσιάση που κάνω εγώ προσωπικά ή άλλοι συνεργάτες μας εδώ στην Κύπρο, να δουν το πλάνο σε PowerPoint πιο επαγγελματικά. Μπορούν επίσης κάποιες σεμιναριακές διαδικασίες που αρμόζονται, δεν χρειάζεται να τα αναφέρω τώρα, για όσους ασχοληθούν θα τους ενημερώσω. Και επίσης μπορείτε να θέλετε να δοκιμάσετε να βάλετε αγγελίες, μπορείτε να πληρώσετε ραδιόφωνο, μπορείτε να
να πληρώσετε αεροπλάνο, να βάλετε το link σας πάνω για να κάνει γύρω στην Κύπρο. Η εταιρεία δεν σας περιορίζει, μπορείτε να δοκιμάσετε τα πάντα. Φτάνει να βγάλετε πωλήσεις για να κερδίζετε εισόδημα και να κάνετε και φυσικά πωλήσεις της εταιρείας για να σας πληρώνει. Τι προσφέρει επιπλέον για εμάς? Αγοράζοντας πραγματικά τα δικαιώματα δικαιοχρησίας της εταιρείας, έχουμε τη δική μας πραγματικά δική μας ψηφιακή επιχείρηση. Είναι το δικό μας franchise, αλλά σε online κομμάτι. Φτάνει να το δούμε εμείς επαγγελματικά. Τα δικαιώματα δικαιοχρησίας πώς τα αποκτά κάποιος? Υπάρχει ο δοκιμαστικός affiliate που μπορεί να πληρώσει 3 μήνες τη συνδρομή του 28 επί 3, $84, περίπου 75 με 80 ευρώ. Εδώ ο δοκιμαστικός συνεργάτης, επειδή σκέφτεται αν κάνει ακόμα ή δεν ξέρει κατά πόσο μπορεί να το δουλέψει το affiliate κομμάτι, ξεκινάμε προμήθειες 50% και πάνω. Υπάρχει πρόσβαση στο εκπαιδευτικό website των συνεργατών. Θα του δώσω έναν κωδικό για να μπορεί να δει εκπαιδευτικά βίντεο εντελώς δωρεάν από τους κορυφαίους για να εκπαιδευτεί στο κομμάτι που τον ενδιαφέρει. Δεύτερο, είναι το best value πακέτο που το προωθούμε σε όλους, είναι ο επαγγελματίας συνεργάτης, ο οποίος αγοράζοντας έναν έτος εγγραφής $336, περίπου 320 ευρώ, να ξεκινήσει παράδειγμα με την Ολύμπικα Αιτία, γι' αυτόν έχω βάλει το λογότυπο από κάτω, κερδίζει προμήθειες όπως τις έχω αναφέρει προηγουμένως, περισσότερες από 80%, αποκτά πρόσβαση στο εκπαιδευτικό website συνεργατών και αποκτά και πρόσβαση σε VIP εκπαιδεύσεις. Θα του δώσω έναν άλλο κωδικό για να δει πιο εξειδικευμένες παρουσιάσεις. Και επίσης έχουμε μια απίστευτη συνεργασία με το eBay, Amazon, Travelocity, GoDaddy κλπ. Είναι εταιρείες δισεκατομμυρίων και τέλος πάντων σε γενικές γραμμές σε αυτό το κομμάτι, από τον τζίρο που τους δημιουργεί η εταιρεία μας, από τον κόσμο που στέλνει σε αυτά τα website, κάθε τέλος του χρόνου οι επαγγελματίες συνεργάτες κερδίζουν cashback στο λογαριασμό μας σαν 13ο, εγώ το λέω. Είναι δωρεάν λεφτά χωρίς να κάνουμε απολύτως τίποτα, δεν χρειάζεται να μπούμε να ψωνίζουμε από αυτά τα website. Απλά από αυτόν τον τζίρο κερδίζουμε κάποια cashback κάθε τέλος του χρόνου. Τελευταίο, είναι το πιο επαγγελματικό πακέτο όπου μπορεί να τετραπλασιάσετε έως να δεκαπλασιάσετε τα εισοδήματά σας. Είναι ο Full Own GI Affiliate, ο Full επαγγελματίας. Πληρώνεις έναν έτος εγγραφής και ανανεώνεις αναλόγως κατά πόσο χρειάζεσαι το οποιοδήποτε πρόγραμμα στην αρχή και αποκτάς πρόσβαση σε lifetime στις υπόλοιπες 5 υπηρεσίες της εταιρείας με έναν κόστος $886 μόνο. Τα αποκτάς όλα μέχρι, είναι $336 το edition πακέτο και περίπου ακόμα $450 αποκτάς συν 5 υπηρεσίες που κοστίζουν για κάθε μια 150 κανονικά. Είναι lifetime πρόσβαση, δεν ξαναπληρώνεις για να τις αποκτήσεις και μπορεί να κερδίσεις μεγαλύτερες προμήθειες από 4 έως 10 φορές περισσότερες. Και επίσης υπάρχουν και VIP εκπαιδεύσεις για τον επαγγελματία affiliate που μπορεί να εκπαιδευτεί σε οποιοδήποτε. Από την πλευρά τη δική μου, αν είστε άτομα που πραγματικά νομίζετε ότι μπορείτε να το δουλέψετε και αν έστω και λίγο σας άρεσε αυτό που σας έδειξα, ξεκινάτε απευθείας με τα $886, δεν θα το μετανιώσετε, θα δουλέψουμε προσωπικά ένα χρόνο μαζί και αναγκαστικά ένα χρόνο μαζί σίγουρα θα σας βοηθήσω να βγάλετε τα εισοδήματα που αναλόγως της δουλειάς που θα καταβάλλετε θα τα πετύχουμε. Αν δεν μπορείτε οικονομικά να αγοράσετε όλες τις υπόλοιπες 5 υπηρεσίες τώρα της Our Global Idea, προτείνω να σας πω στα ίσια τον επαγγελματία affiliate, είναι $336, 310-320 ευρώ. Αποκτάς πρόσβαση σε αρκετές VIP εκπαιδεύσεις, μαθαίνεις τα πάντα με το olympicaidea.co που μπορεί να κερδίσεις πάρα πολλά λεφτά ακόμα και με το olympicaidea.co και στην πορεία να αναβαθμίζεις σε οποιαδήποτε υπηρεσία μπορεί να χρειαστείς στην OwnGI για να αυξήσεις τα εισοδήματά σου. Ο τρίμηνος συνεργάτης είναι για τα άτομα που δεν ξέρετε ή μάλλον δεν εμπιστεύεστε τον Γιώργο Χρυσοστόμου σαν άτομο τώρα που σας μιλά. Μπορείτε να μπείτε τουλάχιστον 3 μήνες να δείτε πώς δουλεύει το σύστημα, να δείτε αν κάνει για εσάς και αν είστε ευχαριστημένοι μπορείτε να προχωρήσετε, να αναβαθμίσετε σε επαγγελματία ή full on GI όποτε θέλετε χωρίς κανέναν περιορισμό. Ο τρίμηνος συνεργάτης όμως απλά δεν έχει κάποιες προτεραιότητες, δεν μπορούμε να το δουλέψουμε πολύ επαγγελματικά και εγώ τους συνεργάτες μου προσωπικά τους βάζω είναι στη σειρά προτεραιότητας. Πρώτα υπάρχει προτεραιότητα στον επαγγελματία και στο full on GI affiliate και μετά στον τρίμηνο συνεργάτη. Εγώ σήμερα αναζητώ σοβαρά και έξυπνα άτομα που βλέπουν ότι το μέλλον είναι το ίντερνετ,
Εμένα προσωπικά τα άτομα που πιστεύουν ότι το ίντερνετ μια μόδα και να περάσει ή πιστεύουν το αντίθετο, δεν θέλω να κάνω συνεργασία μαζί τους, δεν κάνουν για αυτόν τον χώρο, καλύτερα να μην δοκιμάσουν καν να κάνουν οτιδήποτε στο ίντερνετ. Και εδώ σήμερα θέλουμε να δημιουργήσουμε μια ομάδα από επαγγελματίες στον χώρο του private franchising για να μπορούμε να κερδίζουμε ομαδικά εισοδήματα από εταιρείες νόμιμες και να κερδίζουμε εισοδήματα σταθερά και επαναλαμβανόμενα. Όπως σας έχω πει προηγουμένως, είμαι ανοιχτός να ακούσω προτάσεις που προσφέρουν προμήθειες και προϊόντα ή υπηρεσίες καλύτερες από τις OGI. Λοιπόν, επιπλέον για όσους ξεκινήσουν, θα σας δώσουμε ό,τι χρειάζεστε για να πετύχετε. Έχουμε εβδομαδιαίες live παρουσιάσεις όπως αυτή τώρα με webinar για να εκπαιδευτείτε σε συγκεκριμένα κομμάτια που σας ενδιαφέρουν. Μπορείτε να δείτε επαγγελματικές εκπαιδεύσεις Internet Marketing εντελώς δωρεάν. Παρουσιάσεις κάνουμε σε ολόκληρη την Ελλάδα και Κύπρο, αλλά και σε κάποιες άλλες χώρες στο εξωτερικό. Και το olympiceducation.gr θα σας δώσω τους κωδικούς για να δείτε πάνω από 300 ώρες εκπαιδευτικά βίντεο για να μάθετε ό,τι χρειάζεστε για την προσωπική σας εξέλιξη και να μάθετε περισσότερα στον χώρο αυτό. Επίσης, το σημαντικό, σας έδειξα 3 πακέτα προηγουμένως. Αν ξεκινήσετε με οποιοδήποτε πακέτο στις επόμενες 48 ώρες, θα σας κάνουμε δώρο ένα 5ωρο σεμινάριο Internet Marketing με τον καλύτερο Internet Marketer στην Ελλάδα, στην Κύπρο αλλά και στο εξωτερικό. Είναι ο Κωνσταντίνος ο Καστανάς. Είναι οι γνώσεις που απόκτησα από αυτόν τον άνθρωπο είναι πραγματικά κοστίζουν περισσότερα από 1.000-2.000 ευρώ για να σε εκπαιδεύσει οι γνώσεις που προσφέρει μάλλον ο Κωνσταντίνος ο Καστανάς. Έχουμε την τιμή στην Κύπρο να φέρνουμε κάθε 3 με 4 μήνες και κάνει αυτά τα σεμινάρια. Αυτό το σεμινάριο κοστίζει 320 ευρώ και μπορείτε να αποκτήσετε πρόσβαση σε αυτά τα σεμινάρια του εντελώς δωρεάν. Θα μπείτε επιπλέον σε κάποιες δωρεάν εκπαιδεύσεις που ακολουθεί με όσους έρθουν στα σεμινάρια του και να μάθετε πράγματα που πραγματικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σε οτιδήποτε άλλο δραστηριοποιήσετε ή οτιδήποτε άλλο προωθείτε στο δικό σας χώρο. Οπότε, εγώ κάτι που λέω εδώ πέρα, πληρώνοντας έστω μια ετήσια συνδρομή 320 ευρώ, παίρνετε δώρο 320 ευρώ να έρθετε στο σεμινάρια του κύριου Κωνσταντίνου Καστανά και οι γνώσεις ειλικρινά που θα αποκτήσετε αξίζουν κάθε σεντ που θα δώσετε. Επίσης τώρα, κάποια δώρα που δίνω εγώ στους συνεργάτες μου που θα αποφασίσουν να ξεκινήσουν στις υπόλοιπες 48 ώρες. Στις 15-16 Ιουλίου είναι το επόμενο παγκόσμιο σεμινάριο που γίνεται στην Αθήνα. Το σεμινάριο και για τις 2 μέρες το εισιτήριο κοστίζει 50 ευρώ. Θα σας το κάνω δώρο αν ξεκινήσετε με οποιοδήποτε από τα 3 πακέτα. Στον ετήσιο συνεργάτη που πληρώνει θα του δώσω δωρεάν 300 άτομα λίστα Αμερικάνων δικτυωτών. Η αξία αυτής της λίστας κανονικά κοστίζει από 300 έως 600 ευρώ για να αποκτήσεις πρόσβαση σε 300 άτομα στην Αμερική και στον Καναδά για να προωθήσετε την olympicaidea.net στην Αμερική που είπα προηγουμένως. Στους ετήσιους συνεργάτες με το Full OGI Member τέλος πάντων θα τους δώσω 1000 άτομα λίστα. Νούμερο 4, στον τρίμηνο συνεργάτη θα του δώσω χαλάλιν του 50 άτομα λίστα για να ξεκινήσει απευθείας να χτίζει, τέλος πάντων να κάνει γνωριμίες στην Αμερική και να προωθήσουμε το olympicaidea.net. Όλα αυτά μη σας ανησυχούν πώς τα παίρνω, πώς το δουλεύουμε, πώς προσεγγίζω αυτά τα άτομα κλπ. Θα σας καθοδηγήσω βήμα-βήμα να το κάνουμε εμείς και είναι πράγματα συνήθως copy-paste. Νούμερο 5, άμεσα θα κάνουμε προσωπική συνάντηση το συντομότερο, θα σας βάλω σε προτεραιότητα για να κάτσουμε να βγάλουμε ένα οικονομικό πλάνο στα μέτρα σας και να το ακολουθήσουμε το συντομότερο δυνατό. Νούμερο 6, θα κανονίσω Skype meeting με έναν από τους κορυφαίους παγκοσμίως, τον ομαδάρχη μας συγκεκριμένα από Ελλάδα, τον κύριο Στάθη Καρυπίδη. Ο κύριος Στάθης Καρυπίδης είναι, αν δεν κάνω λάθος, από νούμερο 3 τέλος πάντων της εταιρείας μας. Οι γνώσεις που παρέχει ο άνθρωπος είναι πραγματικά απίστευτες και κάτι επιπλέον, έχουμε την τιμή να φέρνουμε κάθε 1 με 2 μήνες εδώ στην Κύπρο να φιλοκερδός, να μας εκπαιδεύσει για να μας βοηθήσει εμάς να προχωρήσουμε, οπότε καλό είναι να τον εκμεταλλευτούμε. Νούμερο 7, επίσης θα κανονίσω προσωπική συνάντηση με τον κορυφαίο της εταιρείας μας εδώ στην Κύπρο, είναι ο κύριος Ιάκωβος Θεοδόρου. Ο κύριος Ιάκωβος είναι ο κορυφαίος στην OGI και εδώ στην Κύπρο και σίγουρα θα σας βοηθήσει να βγάλουμε ένα οικονομικό πλάνο μαζί και με τον Ιάκωβο τέλος πάντων
για να προχωρούμε σωστά και επαγγελματικά. Τώρα, σύνοψη από κάτω όπως έχω βάλει, κάποιος που ξεκινά full on GI member, ετήσιος με 5 υπηρεσίες που αξίζουν περίπου 850 ευρώ, θα πάρει κέρδος 320 ευρώ που το κόστος του Κωνσταντίνου Καστανά, 50 ευρώ που είναι το εισιτήριο του και τις 1000 επαφές από Αμερικάνους δικτυωτές που κερδίζει συνολικά 1.370 ευρώ και πληρώνει 850. Στις επόμενες 48 ώρες όμως είναι αυτό το promotion. Ο ετήσιος τώρα που ξεκινά με 320 ευρώ, θα του κάνω δώρο 320 ευρώ το σεμινάριο του κ. Καστανά, 50 ευρώ το εισιτήριο του στην Ελλάδα και 300 επαφές, σύνολο είναι 670 ευρώ και πληρώνεις 320, είναι τα διπλάσια τέλος πάντων τα κέρδη σου. Και κάποιος που ξεκινά τρίμηνος με 80 ευρώ μόνο, θα του κάνω δώρο το εισιτήριο του που είναι 50 ευρώ και θα του κάνω δώρο και τις 100 επαφές που σύνολο είναι 150 ευρώ. Πληρώνεις 80 και παίρνεις 150. Οποιοδήποτε πακέτο και να αποφασίσετε να ξεκινήσετε, πραγματικά αξίζει τον κόπο. Υπάρχει μια διαδικασία κίνησης, θα σας ποστάρω τώρα το προσωποποιημένο μου link, αφού δουλεύουμε ιντερνετικά. Μπορείτε να μπείτε να κάνετε μια προεγγραφή δωρεάν και αν θέλετε προχωράτε να κλείσετε πακέτο τρίμηνων και ετήσιο θα δείτε στο συγκεκριμένο. Για το Full On GI Member θα μιλήσουμε τηλεφωνικό να σας καθοδηγήσω. Λοιπόν, για όσους η διαδικασία κίνησης σχετικά είναι πολύ απλή, απλά συμπληρώνετε τα στοιχεία σας και μπορείτε να συμπληρώνετε τα στοιχεία και αποκτάτε πρόσβαση αυτόματα. Για τους επαγγελματίες που θέλουν να αξιοποιήσουν και το olympicidea.net και το onginebooking.com που είναι σε παγκόσμιο επίπεδο και είναι περισσότερες από 800.000 επιχειρήσεις, τα επόμενα βήματα είναι σχετικά πάρα πολύ απλά. Αυτή η συνεργασία μας ανακοινώθηκε τον περασμένο μήνα. Θα ισχύσει το olympicidea.net και το onginebooking.com νομίζω τέλος του καλοκαιριού ή τέλος Ιουλίου. Όσοι το αξιοποιήσουν θα έχουν head start μαζί μας με την ηγεσία της εταιρείας που είμαστε σύνολο 120-150 άτομα. Σκεφτείτε τώρα, πάμε σε παγκόσμιο επίπεδο, έχουμε ήδη έτοιμο στημένο το προϊόν με χιλιάδες επιχειρήσεις παγκοσμίως και οι μόνοι που έχουν πρόσβαση σε αυτό το κομμάτι είναι μόνο εμείς που είμαστε η ηγεσία 120-150 άτομα και εσείς που θα ξεκινήσετε με το πακέτο το επαγγελματικό 336 δολάρια και να αγοράσετε το πρόγραμμα της olympicidea.net με μόνο 150 δολάρια με lifetime πρόσβαση. Σύνολο 486 δολάρια. Πραγματικά με αυτό το κομμάτι σκεφτόμαστε πλέον παγκόσμια, ξεκινούμε τη δράση όμως εδώ τοπικά στο χώρο που εδρεύουμε. Αν χτίσουμε μάλλον μια τεράστια ομάδα εδώ, είναι ευκολότερο όταν ξεκλειδωθεί το πρόγραμμα τέλος Ιουλίου να πάμε ευκολότερα στο εξωτερικό και να χτίσουμε ομάδες χιλιάδων ανθρώπων στην Αμερική, στον Καναδά αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο πιο εύκολα από ποτέ, με ηγεσία Έλληνες και Κύπριους που είναι δίπλα μας 24 ώρες 24 ώρα. Αναζητούμε παίχτες να παίξουμε μπάλα. Εγώ αναζητώ παίχτες να παίξουμε μπάλα σήμερα που μιλούμε κιόλας. Αναζητούμε leaders αν γίνεται στο εξωτερικό από χτες. Αν ξέρουμε άτομα που ασχολήθηκαν με οτιδήποτε άλλο σε ίντερνετ κλπ. Είναι τα πρώτα άτομα που πρέπει να τους προσεγγίσουμε. Και επίσης προτείνω για αρχή να αναζητήσουμε πρώτα Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό και γνωρίζουν από δίκτυα. Είναι ευκολότερη συνεργασία μαζί τους, ξέρουμε τη γλώσσα, πιο εύκολα να τους παρέχουμε εκπαίδευση στα πάντα. Λοιπόν, ο στόχος μας της τριετίας μέχρι σήμερα, πριν δημιουργηθεί η olympicidea.net και το onginebooking.com τον προηγούμενο μήνα, ο στόχος της τριετίας μας ήταν να έχουμε 25.000 επιχειρήσεις σε Ελλάδα και Κύπρο και να κάνουμε 100.000 συνδρομητές. Όποιος αξιοποιήσει την olympicidea.net και το onginebooking, πλέον πάμε σε παγκόσμια ανάπτυξη και πάμε πλέον σε εκατομμύρια συνδρομητές. Οπότε εμείς θα χτίσουμε ομάδες χιλιάδων ανθρώπων με ηγέτες, τους Έλληνες, εμάς που ξεκινούμε από τώρα. Είμαστε στο σημείο 0. Τώρα για εσάς που παρακολουθείτε, είτε θέλετε να το δουλέψετε part-time είτε full-time, είναι καθαρά δικό σας θέμα. Εμένα στόχος μου είναι να σας βοηθήσω οτιδήποτε επιλέξετε. Και εγώ καλή ώρα όταν ξεκίνησα part-time ξεκίνησα και οι περισσότεροι συνεργάτες μας το ίδιο, γιατί ήδη ασχολούνται με κάτι. Αυτό το affiliate marketing, το license affiliate, το private franchising στο ίντερνετ είναι η τέλεια επαγγελματική απασχόληση. Δεν απαιτούνται ειδικές δεξιότητες.
Εδώ έβαλα το slide του συγκεκριμένο γιατί δεν χρειάζεται να είστε ούτε ο Superman, ούτε ο Batman, ούτε ο Spider-Man, ούτε οποιοδήποτε άλλος για να μάθετε 5 πράγματα πώς δουλεύει ο χώρος του ίντερνετ. Και φυσικά ο καλύτερος τρόπος να προβλέψουμε το μέλλον είναι να το δημιουργήσουμε. Αν δεν κάνουμε κάτι σήμερα, ύστερα από 1 χρόνο, μετά από 4 χρόνια, μετά από 10 χρόνια, θα είμαστε ακριβώς στο ίδιο σημείο που βρισκόμαστε σήμερα. Οπότε, αν θέλετε έναν έξτρα εισόδημα, αν θέλετε περισσότερο ελεύθερο χρόνο ή οτιδήποτε άλλο για να έχετε με την οικογένεια σας, να κάνετε τα χόμπι σας κλπ., συστήνω τη δραστηριότητα του private franchising. Αλλά πρέπει να πάρετε κάποιες αποφάσεις τώρα, στις επόμενες 48 ώρες. Πάρτε την απόφαση, μόνο αυτό θέλω από εσάς. Δηλαδή, αν σας άρεσε έστω και λίγο ό,τι σας έδειξα προηγουμένως, ξεκινάτε στη χειρότερη με το τρίμηνο πακέτο. Αν όμως είστε παίχτες και θέλετε να παίξουμε μπάλα, πάμε full επαγγελματικά, αποκτάτε full ONGI πρόσβαση ή στη χειρότερη πάλι μπορείτε να ξεκινήσετε δοκιμαστικά με το edition πακέτο με την olympicaidea.com. Έχουμε πετάξει έναν καρό λεφτά όλοι μας σε οτιδήποτε άλλο, να μην πω τη λέξη, για να προσπαθήσουμε να κερδίσουμε εισοδήματα. Εδώ είναι μια κανονική δουλειά που πραγματικά μπορεί να σας προσφέρει την οικονομική σας ανεξαρτησία, όπως μου την πρόσφερε και εμένα τα τελευταία 2 χρόνια ο χώρος του ίντερνετ. Αξίζει τον κόπο και πραγματικά εδώ είναι ένας χώρος που έχετε προοπτική, που ακόμα και αν δεν συνεργαστούμε στο μέλλον, οι γνώσεις για το internet marketing που θα αποκτήσετε μαζί μας εντελώς δωρεάν, μπορείτε να τις αξιοποιήσετε στις δικές σας δραστηριότητες. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε και αφήσατε το μεσημέρι σας, το απόγευμα σας, για να παρακολουθείτε μια ανάμιση ώρα παρουσίαση τελικά. Θα σας στείλω και τη μαγνητοσκόπηση συγκεκριμένα, μπορείτε να τη ξαναδείτε. Οποιαδήποτε απορία μπορείτε να μου την γράψετε τώρα, έχουμε τελειώσει. Και για όσους θέλουν να ξεκινήσουν θα μιλήσουμε και τηλεφωνικώς σήμερα, αύριο, μεθαύριο, το αργότερο, για να δούμε, να σας βοηθήσω με ποιον πακέτο να ξεκινήσετε. Οπότε ευχαριστώ πάρα πολύ, μπορείτε να μου γράψετε ερωτήσεις.